Γεια σας φίλοι μου. Τι θα κάνουμε σήμερα, τι σας έχω εγώ. Λοιπόν, θα κάνουμε μια κλασική μαρινιέρα. Όταν λέμε μαρινιέρα, εγώ θα σας πω την ιστορία της μαρινιέρας. Είναι οι ρίγες εναλλασσόμενες μπλε με λευκές. Αυτή η ιστορία ξεκίνησε το 1800, αυτό ήταν ανδρικό ρούχο. Το είχαν πρωτοφορέσει, το είχαν πρωτοδημιουργήσει για το γαλλικό ναυτικό. Μετά το υιοθετήσαν και οι ψαράδες. Φοράγαν λοιπόν μία χοντρή μπλούζα η οποία είχε 21 λευκές και 21 μπλε ρίγες. Αυτό υπάρχουν δύο εκδοχές. Είτε το 21 ήταν οι νίκες του Ναπολέοντα και θέλαν να το φοράνε πάνω τους, είτε σε περίπτωση που πέφταν στη θάλασσα να μπορούν να τους ξεχωρίζουν. Αυτό λοιπόν το 1800 λέμε. Στις αρχές του 20ου αιώνα, στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, πώς έφτασε δηλαδή να τη φοράμε οι γυναίκες, έτσι. Η Κοκό Σανέλ είχε πάει κάποια στιγμή διακοπές σε ένα παραλιακό μέρος. Είδε λοιπόν τους ναυτικούς τους τότε και εμπνεύστηκε. Όταν λοιπόν γύρισε πίσω, άρχισε και έβγαλε μία σειρά γυναικεία που ήταν καθαρά στηριγμένη επάνω σε αυτό που είχε δει. Έβγαλε λοιπόν μπλε και λευκές ρίγες σε όλα τις τα ρούχα για γυναίκες. Έτσι λοιπόν, περνώντας τα χρόνια, αυτό το πράγμα έγινε διαχρονικό. Δηλαδή, πλέον μαρινιέρες λέμε όλα τα ρούχα τα οποία έχουν εναλλασσόμενες δύο χρώματα ρίγες. Εμείς λοιπόν τι θα κάνουμε τώρα. Θα κάνουμε τη δική μας μαρινιέρα. Αυτό είναι ένα φανταστικό ρούχο, το οποίο φοριέται όλο το χρόνο, έτσι. Εμείς θα κάνουμε λοιπόν τη δική μας εκδοχή της μαρινιέρας. Θα την κάνουμε μπλε με λευκή. Οι ρίγες δεν θα είναι ισομετρικές, νάτες. Εγώ έχω κάνει μια προεργασία εδώ, να το, βλέπετε. Οι ρίγες τις έκανα τσαχπίνικες, τις ρίγες. Τις λευκές τις έκανα μικρότερες από τις μπλε. Και εδώ πάνω στη μπλε, σε κάποια σημεία του πλεκτού μας, θα ρίξουμε λίγο κόκκινο. Θα κάνουμε λοιπόν μια έμπνευση δική μας μαρινιέρας. Είναι ένα ρούχο διαχρονικό, δεν πρέπει να λείπει από καμιά ντουλάπα. Θα το κάνουμε σε διαστάσεις που είναι για όλους μας. Δεν υπάρχει πρόβλημα, δεν υπάρχει δηλαδή έχω λίγο περισσότερα κιλά, έχω λίγο λιγότερα. Η μαρινιέρα φοριέται από όλους, έτσι. Λοιπόν, τι θα χρειαστούμε. Θα χρειαστούμε το νήμα το μπλε, το αντόρε. Δεν είναι το μπλε το σκούρο, είναι το 349. Είναι της θάλασσας της φουρτουνιασμένης το χρώμα. Θα χρειαστούμε λευκό, αντόρε, το 330. Θα χρειαστούμε ένα αντόρε κόκκινο, το 352, για τις λεπτομέρειες, γιατί όλα τα τελειώματά μας θα έχουν μία σιρούλα κόκκινη. Έτσι, για την πινελιά που λέμε. Λοιπόν, και το βελονάκι μας θα είναι το νούμερο 4,5. Λοιπόν, πώς θα ξεκινήσουμε. Εγώ θέλω να μου κάνετε μία αλυσιδάκια, όσοι είναι στο πιο παχύ σας σημείο τώρα. Δεν ξέρω ποιο είναι το πιο παχύ μας σημείο. Άλλοι είναι εδώ, άλλοι είναι εδώ. Συνήθως οι μαρινιέρες είναι εδώ, σε αυτό το σημείο. Δηλαδή περίπου μία παλάμη κάτω από τον αφαλό μας. Εκεί σταματάει. Δεν είναι μακριές μπλούζες, είναι κανονικές μπλούζες οι μαρινιέρες. Λοιπόν, θα μου βάλετε μία αλυσίδα ώστε να πιάνει αρκετά από εδώ μέχρι εδώ. Και θα μου αρχίσετε να μου πλέκετε το λάστιχο που θα σας δείξω εγώ τώρα. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Εγώ μετρήθηκα και μου βγήκανε πάνω στο, όπως το έβαλα και άρχισα να πλέκω την πρώτη σειρά. Μόλις τελείωσα την πρώτη σειρά και είδα ότι μου έρχεται πολύ ωραία. Ήταν 75 πόντι για μένα. Εσάς μπορεί να είναι 73, μπορεί να είναι 85. Δεν παίζει ρόλο. Εσείς θα μου βάλετε την αλυσίδα που είναι από εδώ μέχρι εδώ. Οκ. Λοιπόν, πάμε τώρα λοιπόν να ξεκινήσουμε να βάζουμε τις αλυσιδούλες μας. Βάλαμε λοιπόν 75 πόντους. Βάζουμε το νυχάκι μας εδώ, στον τελευταίο μας πόντο. Κάνουμε 1, 2, 3 και θα κάνουμε ποδαράκια. Και παίρνουμε και μπαίνουμε εκεί που έχουμε το νύχι μας. Και κάνουμε το πρώτο μας ποδαράκι. Και κάνουμε τώρα. Για να κάνουμε το λάστιχο κάτω-κάτω, έτσι, κάνουμε από ένα ποδαράκι σε κάθε πόντο. Άρα πόσους πόντους θα έχουμε? 75. Ωραία. Πάμε μέχρι το τέλος της σειράς με ποδαράκια.
Μη μου φάτε πόντο. Έτσι. Σε όλους τους πόντους μέσα. Κάναμε τα 75 ποδαράκια μας. Τι κάνουμε τώρα? 1, 2, 3. Γυρίζουμε και πατάμε στον ίδιο πόντο. Κάναμε λοιπόν την ούγια. Και πάμε τώρα. Παίρνουμε στο επόμενο, το πιάνουμε, το τραβάμε μπροστά. Πλέκουμε ένα ποδαράκι. Ξαναπαίρνουμε, πάμε στο επόμενο. Ποιο είναι το επόμενο? Αυτό. Το τραβάμε προς τα πίσω. Να το πιάσουμε εκεί. Λοιπόν, εδώ. Το επόμενο προς τα εμπρός. Το επόμενο προς τα πίσω. Πάμε μπρος πίσω να δημιουργήσουμε το λαστιχάκι. Μπροστά. Προσεκτικά, προσεκτικά, έτσι. Πίσω. Μπροστά. Πίσω. Μέχρι το τέλος της σειρούλας, αλλά πολύ προσεκτικά. Δηλαδή τα μπρος και τα πίσω. Μην μου τα κάνετε δύο το ίδιο, γιατί δεν θα βγει σωστά στο τέλος. Ένα μπρος, ένα πίσω, έτσι. Λοιπόν, τελειώστε μου τη σειρούλα. Τελειώσαμε και την επόμενη σειρούλα, τελειώσαμε σαν άποδη. 1, 2, 3. Πάμε πίσω, πατάμε στο ίδιο και αρχίσουμε να ακολουθούμε αυτό που βλέπουμε. Δηλαδή αυτός ο πόντος είναι πίσω, άρα παίρνουμε και τον παίρνουμε πίσω. Αυτός ο πόντος είναι μπροστά, άρα τον παίρνουμε από μπροστά. Άρα τώρα μας πάει μόνο του. Αυτό πίσω. Αυτό μπροστά. Βλέπετε πώς πάει? Είναι το λαστιχάκι, το κλασικό λαστιχάκι που κάνουμε με το βελονάκι. Μπροστά. Πίσω. Μπροστά. Πίσω. Λοιπόν, μαζί με την πρώτη σειρούλα που κάναμε τα ποδαράκια, τώρα βρισκόμαστε στην τρίτη σειρά. Έτσι. Λοιπόν, θα μου κάνετε εμένα 5 σειρές σύνολο. Εδώ είναι 1, 2, 3 πάμε τώρα. Θα μου κάνετε 5 σειρές με την ίδια διάταξη σύνολο. Και μετά θα ανοίξω για να αλλάξουμε, να σας δείχνω πώς θα αλλάζουμε χρώμα τώρα. Έτσι, δηλαδή την τεχνική αυτή για να γίνει αυτό το πραγματάκι. Δηλαδή εσείς θα μου φτάσετε μέχρι εδώ. Αυτό το κομμάτι θέλω να μου κάνετε. 5 σειρούλες είναι. Έτσι, από εδώ μέχρι εδώ. Λοιπόν, συνεχίστε μου για 5 σειρούλες, προσεκτικά, προσεκτικά. Το πίσω, το μπρος, μπροστά. Το πίσω, μπρος. Έτσι λοιπόν θα μου κάνετε την τρίτη, την τέταρτη και την πέμπτη σειρούλα. Λοιπόν, τελειώσαμε τις 5 σειρούλες μας, έτσι. 1, 2, 3, 4, 5. Και τώρα πάμε να κάνουμε την προεργασία για να αλλάξουμε χρώμα. Εδώ να ξέρουμε λοιπόν ότι είναι η καλή πλευρά μας, άρα βάζουμε ένα ποντοδείκτη εδώ. Να ξέρουμε κάθε φορά ότι είναι η καλή πλευρά. Για την προεργασία θα την κάνουμε πάντα από την ανάποδη για να αλλάξουμε σειρά. Λοιπόν, πάμε να δούμε, να σας εξηγήσω ακριβώς. Λοιπόν, 1, 2. Γυρίζουμε. Πατάμε στο ίδιο για να κάνουμε την ούγια μας. Και αρχίζουμε να πλέκουμε τώρα πλέον από εδώ και πάνω μόνο μισά ποδαράκια. Δηλαδή, πήραμε, μπήκαμε, το είδατε. Ένα λεπτό, να το ξανακάνω να το δούνε και οι αρχάριοι. Λοιπόν, παίρνουμε, μπαίνουμε, βγάζουμε και τα κλείνουμε και τα 3. Αυτό είναι το μισό ποδαράκι, έτσι. Λοιπόν, ένα στον αέρα, πηδάμε το επόμενο, πάμε στο μεθεπόμενο και κάνουμε πάλι μισό ποδαράκι. Από εδώ και πέρα μόνο μισά ποδαράκια, όλη μπλούζα, έτσι. Εκτός από τα λάστιχα, όλα τα άλλα είναι μισά ποδαράκι. Αφήνουμε αυτό, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε πάλι μισό ποδαράκι. Ένα στον αέρα, πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε πάλι μισό ποδαράκι.
Πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε πάλι μισό ποδαράκι. Έτσι λοιπόν πάει όλη αυτή η σειρά μας. Πριν φτάσετε στο τέλος, θα ξανανοίξω για να σας πω ένα μυστικούλι. Εκεί. Ένα στον αέρα, πηδάμε το επόμενο, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε μισό ποδαράκι. Εδώ, μισό ποδαράκι. Έτσι λοιπόν, μέχρι να φτάσουμε λίγο πριν το τέλος, που θα ανοίξω για να σας πω πώς το τελειώνουμε. Φτάσαμε λοιπόν στο τέλος σειράς. Εδώ στο τέλος σειράς τι θα κάνουμε? Ενώ σε όλα τα άλλα πηδήξαμε ένα, εδώ θα πηδήξουμε δύο και θα σας εξηγήσω ακριβώς για ποιο λόγο πηδάμε δύο για να φτάσουμε στην άκρη. Επειδή τα μισά ποδαράκια είναι πιο χαλαρά από ό,τι είναι το λάστιχο, εάν συνεχίζαμε με 75 πόντους ή ξέρω εγώ όσους έχει ο καθένας μας, αυτό το πράγμα θα άνοιγε εκεί. Θα γινότανε πάρα πολύ φαρδιά η μπλούζα μας. Λοιπόν, τι κάναμε με αυτόν τον τρόπο? Με αυτόν τον τρόπο, εάν δείτε τώρα στην επόμενη σειρά, τους 75 τους έχουμε κάνει 73. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Τώρα θα αλλάξουμε χρώμα. Οπότε, στην επόμενη σειρά θα μετρήσουμε να δείτε ότι έχουν γίνει τώρα, αφού πηδήξαμε τους δύο αυτούς και κάναμε και ούγια στην αρχή, έχουμε 73 πόντους. Εδώ λοιπόν, τι κάνουμε στον τελευταίο πόντο, επειδή αλλάζουμε χρώμα? Μπαίνουμε, παίρνουμε, βγαίνουμε και δεν ολοκληρώνουμε. Πάντα λοιπόν την τελευταία βελονιά μας την κάνουμε με το χρώμα που θα αλλάξουμε. Πάμε λοιπόν να βάλουμε τώρα το άσπρο. Τραβάμε λίγο το μπλε και λίγο το άσπρο να σφίξει. Εκεί. Και πάμε τώρα να κάνουμε 2 στον αέρα. Ερχόμαστε εδώ, δένουμε αυτό με το μπλε για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα μας φύγει. Είναι παγωμένα τα χέρια μου γιατί είναι πάρα πολύ πρωί και κάνει πάρα πολύ κρύο. Δεν έχει ζεστάνει ακόμη το μαγαζί. Αν με βλέπετε να πηγαίνω λίγο σιγά δηλαδή, είναι παγωμένα τα χέρια μου. Λοιπόν, κάναμε 2 στον αέρα. Γυρίζουμε. Πατάμε στο ίδιο και κάνουμε ένα μισό ποδαράκι. Εδώ. Στην ίδια τρυπούλα, έτσι. Εκεί. Ωραία. Πάμε τώρα κάτω και πατάμε στο κενό μέσα στον πόντο της προηγούμενης σειράς. Το βλέπετε? Λοιπόν, εδώ πατάμε. Εκεί. Και κάνουμε πάλι μισό ποδαράκι. Πάμε δίπλα ακριβώς σε αυτό που μπήκαμε, σε αυτό το πόντο και κάνουμε ένα μισό ποδαράκι. Πάμε πάλι, εδώ υπάρχει μία κενή τρυπούλα, εδώ στο κέντρο. Παίρνουμε, μπαίνουμε στην κενή τρυπούλα, εκεί, και κάνουμε πάλι μισό ποδαράκι. Πάμε δίπλα, ακριβώς το βλέπετε όμως που μπαίνω. Ακριβώς δίπλα και κάνουμε πάλι μισό ποδαράκι. Παίρνουμε, μπαίνουμε στην τρυπούλα που έχουμε αφήσει της από κάτω σειρούλας και κάνουμε εδώ και κάνουμε πάλι μισό ποδαράκι. Μία πάνω, μία κάτω πάμε, για να κάνουμε τη ζαχπινιά. Πάμε δίπλα ακριβώς λοιπόν, εδώ, σκουντάμε λίγο αυτό δεξιά μας και μπαίνουμε εδώ και κάνουμε πάλι μισό ποδαράκι. Σιγά σιγά το πάω να το βλέπετε. Εδώ τραβάμε, βλέπουμε ότι εδώ υπάρχει μία κενή τρυπούλα στο κέντρο. Μπαίνουμε λοιπόν και κάνουμε μισό ποδαράκι. Παίρνουμε, τραβάμε λίγο αυτό δεξιά μας και βλέπουμε ότι εδώ υπάρχει μια τρυπούλα, μπαίνουμε και κάνουμε επάνω μισό ποδαράκι. Κάτω μισό ποδαράκι. Πάνω μισό ποδαράκι. Τραβάμε λίγο δεξιά. Κάτω μισό ποδαράκι. Πάνω μισό ποδαράκι. Δεν τι κάνω, τραβάω λίγο δεξιά και βρίσκω τρυπούλα. Κάτω. Πάνω. Κάτω. Πάνω. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν θα κάνουμε αλλαγή σειράς για να φαίνεται αυτό το σχεδιάκι. Να κάνει αυτό, το δοντάκι. Κάτω.
πάνω. Κάνουμε και μια τσαχπινιά δηλαδή. Λοιπόν, έτσι θα μου πάτε μέχρι το τέλος σειράς, λίγο πριν το τέλος, θα ανοίξω εγώ, να τελειώσουμε μαζί τη σειρούλα μας. Εκεί, κάτω, τραβάμε λίγο δεξιά, αυτό, και βρίσκουμε τον επόμενο πόντο που είναι αυτός. Εάν δεν μου πάρετε αυτόν τον πόντο, δεν θα φαίνεται ωραίο το σχήμα του. Είναι εδώ ο πόντος, το βλέπετε? Είναι ακριβώς δίπλα. Αν το κάνουμε λίγο δεξιά, το κάτω, δηλαδή όπως θα μπούμε κάτω και θα βγούμε, τραβάμε λίγο δεξιά και φαίνεται αμέσως ο πόντος που πρέπει να μπούμε ο πάνω. Εντάξει, λοιπόν, έτσι θα μου πάτε μέχρι το περίπου στο τέλος σειράς, γιατί θα ανοίξω εγώ πάλι για να κάνουμε μαζί το τελείωμα. Τελειώνουμε λοιπόν τη σειρούλα μας. Είμαστε τώρα στην καλή πλευρά του πλεκτού. Έτσι, στην ανάποδη κάναμε το φιλέ και τώρα είμαστε στην πρώτη σειρά από το άσπρο, έτσι, στην καλή πλευρά του πλεκτού. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ, μπαίνουμε και εδώ και μπαίνουμε και στην ούγια μας εδώ ανάμεσα. Ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, πάμε να μετρήσουμε. Έχουμε 2. Αυτή είναι η ούγια μας. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, έτσι, 71, 72, 73 που σας είπα. Δηλαδή, από τους 75 που ήταν το λαστιχάκι μας, έχουμε κλείσει λίγο για να έρθει σωστά το πλεκτό μας και τα έχουμε κάνει 73 τώρα. Λοιπόν, συνεχίζουμε μέχρι επάνω με 73. Τι κάνουμε? Αυτή ήταν η πρώτη σειρά του λευκού. Πάμε να κάνουμε τη δεύτερη σειρούλα, 1-2 στον αέρα, με μισά ποδαράκια, κανονικά. Θα μου κάνετε τη δεύτερη και θα μου κάνετε και την τρίτη. Δηλαδή, αφού τελειώσετε και στην καλή πλευρά του πλεκτού μας. Εδώ, μισά ποδαράκια παντού. Εκεί. Μισά ποδαράκια και σε αυτή τη σειρά και στην επόμενη. Οπότε θα έχουμε 3 σειρές έτοιμες από το λευκό, έτσι. Λοιπόν, κάντε μου αυτή και την επόμενη. Λοιπόν, κάναμε τις 3 σειρούλες. 1, 2, 3. Στην τέταρτη λοιπόν τώρα θα κάνουμε την προεργασία. Πάντα στην ανάποδη σειρά, δηλαδή στην τέταρτη, θα κάνουμε την προεργασία για να αλλάξουμε χρώμα. Πώς την κάνουμε την προεργασία? 1, 2, γυρίζουμε. Πατάμε ξανά στο πρώτο. Κάνουμε μισό ποδαράκι. 1 στον αέρα. Κάνουμε πάλι το φιλέ. Και πατάμε. Αφήνουμε το επόμενο και πάμε στο μεθεπόμενο και κάνουμε ένα μισό. Αφήνουμε το επόμενο, πάμε στο μεθεπόμενο και κάνουμε ένα μισό. Και κάνουμε ένα μισό. Εδώ, έτσι. Αυτό λοιπόν στο λευκό μας θα το κάνουμε πάντα στην τέταρτη σειρά. Δηλαδή θα κάνουμε 3 σειρές κανονικές, μετρώντας και την πρώτη, έτσι. 1, 2, 3 και στην τέταρτη θα κάνουμε αυτό. Πάντα στο λευκό μιλάω, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Θα σας τα δώσω και γραμμένα αυτά. Πόσες σειρές κάνουμε στο λευκό και πόσες σειρές κάνουμε στο μπλε. Θα υπάρχει στο πάνω μέρος του βίντεο, οπότε δεν θα μπερδεύεστε. Λοιπόν, εκεί. Πηγαίνετε μου μέχρι το τέλος της σειράς έτσι. Πάμε λοιπόν προς το τέλος σειράς. Έχουμε κάνει ένα, πηδάμε ένα, μπαίνουμε εδώ. Τώρα είναι μετρημένα πια. Δεν χρειάζεται να τρώμε τίποτα. Μπαίνουμε εδώ. Ένα στον αέρα και μπαίνουμε και εδώ που είναι η ούγια μας. Να μπω καλά, εκεί. Ωραία. Λοιπόν, εδώ λοιπόν πριν ολοκληρώσουμε το τελευταίο μας ποδαράκι, έχουμε πει τι κάνουμε. Μπαίνουμε εδώ, τραβάμε και τι κάνουμε? Αλλάζουμε χρώμα. Για να αλλάξουμε χρώμα, επειδή αυτό θα μείνει μέσα στο ράψιμό μας μετά, δεν έχουμε πρόβλημα για να μην δένουμε συνέχεια. Πάμε εδώ, τεντώνουμε καλά να έρθει αυτό η ίδια και περνάμε από μέσα. Εκεί.
Τραβάμε λίγο. Βλέπετε, ήρθε ακριβώς ίδιο με αυτό. Για να μην μας τραβάει η μπλούζα μας. Λοιπόν, 2 στον αέρα και πάμε τώρα να βάλουμε το δοντάκι μας. Δηλαδή, μπαίνουμε στο πρώτο πάλι, κάνουμε ένα μισό ποδαράκι και πάμε κάτω τώρα. Εδώ, στην τρυπούλα που έχουμε αφήσει στην προηγούμενη σειρά. Βλέπετε, στον πόντο μας, εδώ, στον κάτω. Και κάνουμε μισό. Τεντώνουμε λίγο, μπαίνουμε εδώ, ακριβώς στην τρυπούλα του πάνω πόντου και κάνουμε ένα μισό. Ξανά κάτω, τεντώνουμε, βλέπουμε ότι εδώ είμαστε, μπαίνουμε μέσα και κάνουμε το πάνω μισό. Κάτω μισό, ποδαράκι, πάνω μισό ποδαράκι, το βλέπετε? Κάτω μισό ποδαράκι, πάνω μισό ποδαράκι. Δεν είναι καθόλου δύσκολο και είναι μια πολύ ωραία αλλαγή χρώματος. Γιατί δεν είναι το ίσιο το κομμάτι, έχει μια τσαχπινιά. Εκεί. Αυτή λοιπόν είναι η πρώτη σειρά του μπλε μας. Εκεί και πάμε μέχρι το τέλος της σειράς έτσι. Θα τελειώσουμε με πάνω πόντο. Πάμε στο τέλος και μόλις φτάσω εγώ στο τέλος θα ανοίξω πάλι. Λοιπόν, φτάνουμε προς το τέλος της σειράς. Εκεί μέσα. Κάτω. Θέλω να μου προσέξετε την πάνω τρυπούλα λίγο. Να την ξαναδούμε. Εδώ είναι. Εδώ, έτσι. Σε αυτή εδώ μέσα την τρυπούλα θα μπούμε. Εδώ. Ο πάνω πόντος μας είναι αυτός. Θέλω να το καταλάβουν όλοι. Ένα λεπτό να το ξανακάνουμε. Είναι αυτή η τρύπα. Δίπλα ακριβώς αυτό είναι μια αρκετά μεγάλη τρυπούλα. Εκεί μέσα θα μπούμε. Κάτω. Σε αυτό το πόντο δηλαδή. Εδώ. Βλέπετε. Κάτω. Θέλω να μου προσέξετε την πάνω τρυπούλα. Να το. Εδώ. Κάτω. Και εδώ πλέον είναι η ούγια μας. Οπότε μπαίνουμε εδώ, σε όλο αυτό. Και τελείωσε η σειρούλα μας. Λοιπόν, 2 στον αέρα. Στο μπλε λοιπόν, ενώ στο λευκό κάναμε 3 και μετά κάναμε την προεργασία στην 4η σειρά για να αλλάξουμε χρώμα, εδώ θα κάνουμε 7 σειρούλες και στην 8η θα κάνουμε την προεργασία. Εδώ λοιπόν σας τα έχω γράψει κιόλας. Δηλαδή στο λευκό κάνουμε 3 σειρές και στην 4η κάνουμε το φιλέ. Ενώ στο μπλε κάνουμε 7 σειρές και στην 8η κάνουμε το φιλέ. Έτσι. Λοιπόν, αυτό θέλω να μου θυμάστε. Πάμε να κάνουμε τώρα 7 σειρές, να κάνουμε και την τελευταία αλλαγή πάλι από μπλε σε λευκό και να σας αφήσω να μου το συνεχίσετε. Κάντε μου λοιπόν 7 σειρές μαζί με αυτή. Τώρα πάμε στη δεύτερη δηλαδή. Έτσι. Θα μου κάνετε σύνολο 7. Τώρα είμαστε στη δεύτερη σειρούλα. Όλα μισά ποδαράκια μέχρι το τέλος της σειράς. Τι γράφουμε λοιπόν στο χαρτάκι μας. Κάνουμε 7 σειρές μπλε και στην 8η φιλέ. Πάμε να μετρήσουμε. 1 σειρούλα αυτή. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Είμαστε στην καλή πλευρά. Πάμε να γυρίσουμε την 8η σειρά στην ανάποδη και να ετοιμάσουμε το φιλέ μας για να αλλάξουμε χρώμα. Δηλαδή 2 εδώ γυρίζουμε και πάμε να κάνουμε το φιλέ μας τώρα. Δηλαδή πατάμε στο ίδιο, στο πρώτο μας εδώ, πάντα με μισά, ένα στον αέρα, πηδάμε ένα, πάμε στο επόμενο και κάνουμε πάλι εδώ, ένα μισό ποδαράκι. Εδώ πάλι, ένα μισό ποδαράκι, θα σας πω και ένα μυστικό, για να μην μας ξεχυλώνει το πλεκτό, αυτό που κάνουμε στον αέρα θα το κάνουμε λίγο σφιχτά. Το μισό ποδαράκι κανονικό. Αυτό σφιγμένο. Συγχρόνως μαζεύουμε και το πλεκτό μας για να μην μας ανοίξει πολύ. Έτσι, εκεί. Εδώ. Μισό. Μέχρι το τέλος της σειρούλας μας.
Και πάμε μετά να αλλάξουμε, να βάλουμε πάλι το άσπρο, να μετρήσουμε πόσες σειρές θα κάνουμε, έτσι. Λοιπόν, τελειώστε με αυτή τη σειρούλα και ανοίγω να μετρήσουμε και να σας πω πόσες σειρούλες θα μου κάνετε μπλε και πόσες άσπρες. Πάσαμε στο τέλος της σειρούλας μας με το φιλέ. Λοιπόν, ένα στον αέρα κάναμε, μπαίνουμε στο τελευταίο να κάνουμε το μισό. Αλλά δεν το αποτελειώνουμε γιατί πρέπει να αλλάξουμε χρώμα τώρα. Τι κάνουμε? Φέρνουμε αυτό εδώ, το περνάμε μέσα, τεντώνουμε εδώ εκεί να είμαστε σωστοί. Ωραία, κάνουμε 2 στον αέρα και συνεχίζουμε τώρα με το άσπρο, μπαίνοντας όπως έχουμε πει προηγουμένως. Δηλαδή, εδώ ουλιά, κρατάμε το μπλε γιατί θα το ξαναχρειαστούμε και πάμε. Μία κάτω όπως έχουμε πει, μία επάνω, μέσα στην τρυπούλα εδώ. Μία κάτω, μία επάνω στην τρυπούλα εδώ. Λοιπόν, και έτσι έχουμε ξαναλλάξει πάλι χρώμα. Το χρώμα το αλλάζουμε στην καλή πλευρά του πλεκτού πάντα και το φιλέ το κάνουμε στην ανάποδη. Οπότε, όταν πλέκουμε με το λευκό, τώρα εδώ θα κάνουμε 3 σειρές και στην 4η σειρά θα κάνουμε το φιλέ. Ώστε να πάμε μετά να ξεκινήσουμε το μπλε, να κάνουμε 7 σειρούλες και στην 8η το φιλέ. Έτσι λοιπόν θα αλλάσσονται οι ρίγες, οι μπλε με τις λευκές, μέχρι επάνω. Γιατί το έχω πλέξει με μισά ποδαράκια? Γιατί τα μισά ποδαράκια έχουν την ιδιότητα να αφήνουν εδώ μια τρυπούλα. Εμείς αυτή εδώ την τρυπούλα, τη μεσαία, θα τη χρησιμοποιήσουμε μετά για να περάσουμε το κόκκινο μέσα. Βλέπετε εδώ θα έχει 3 ρίγες. 1, 2, 3. Έτσι. Εδώ λοιπόν θα χρησιμοποιήσουμε αυτήν για να περάσουμε το κόκκινο. Πάμε να δούμε λοιπόν την πλατούλα που εγώ την έχω έτοιμη, να τη μετρήσουμε κιόλας. Νάτι, η πλάτη μας. Νάτι. Ανάποδα το έχω. Εκεί. Νάτι. Λοιπόν, και πάμε να μετρήσουμε τις διαστάσεις της και τις αναλλαγές των χρωμάτων θα σας πω. Λοιπόν, αυτή είναι 52 πόντους, 52 στο μάκρος και 50 στο φάρδος. Βέβαια, ανοίγει, βλέπετε, δηλαδή μέχρι και το 52 το παίρνει άνετα. Βλέπετε. Λοιπόν, όπως και στο μάκρος, εκεί μπορεί να φτάσει δηλαδή και τους 53 πόντους. Οκ, λοιπόν, εδώ, αν θέλετε το ίδιο μάκρος με μένα, γιατί εγώ το θέλω 52-53 πόντους, το μάκρος, γιατί η μαρινιέρα δεν είναι για πάρα πολύ μακριά. Θα κάνετε μία, εκτός από το λάστιχο δεν το βλέπουμε, έτσι. 1, 2, 3, 4, 5 εναλλαγές του μπλε, με τη διαφορά ότι στο τελευταίο μπλε φυσικά, στην 8η σειρά δεν θα μου κάνετε φιλέ, θα μου κάνετε κανονική σειρά. Δηλαδή θα τελειώσετε με 8 σειρές μπλε. Εντάξει. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5 σειρές μπλε. Και 1, 2, 3, 4 σειρές, 5 σειρές. 1, 2, 3, 4, 5 σειρές λευκό. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ κοιτάξτε τι έχω κάνει, έτσι θα την κάνουμε όλη την μπλουζίτσα μας. Εγώ έχω κάνει ένα δείγμα για να το δείτε. Βλέπετε στη μεσαία σειρούλα πώς έχω πέρασει το κόκκινο. Το ίδιο θα κάνουμε και εδώ, στη μεσαία. Το ίδιο θα κάνουμε και εδώ, στις μεσαίες σειρές. Και θα γίνει μία μαρινιέρα φοβερή. Λοιπόν, θα μου κάνετε ένα κομμάτι τέτοιο, ακριβώς το ίδιο, και ακριβώς το ίδιο θα μου κάνετε άλλο ένα ίδιο κομμάτι, με τη διαφορά ότι θα μου το σταματήσετε 11 με 12 πόντους πριν το τελείωμα. Δηλαδή θα μου σταματήσετε εδώ. Θα μου σταματήσετε μέχρι εδώ. Εντάξει, γιατί εδώ θα κάνουμε τη λαιμόκοψη. 2 ίδια λοιπόν κομμάτια, ένα ολόκληρο και ένα 11 με 12 εκατοστά πριν μου τελειώσετε. Εκεί. 2 κομμάτια θέλω. Μόλις τελειώσουμε τα 2 κομμάτια θα έρθουμε να κάνουμε τη λαιμόκοψη, να κάνουμε το λαστιχάκι μας, να κάνουμε τα μανικάκια μας, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου, συνεχίζω και εγώ και ανοίγουμε μόλις φτάσουμε όλοι εκεί. Λοιπόν, φτάσαμε το μπροστινό κομμάτι.
έχω κάνει στο τέταρτο κομμάτι το μπλε, 1, 2, 3. Στο τέταρτο μπλε κομμάτι έχω κάνει μόνο 6 σειρές, αντί να κάνω 7 και στην 8η να κάνουμε τη γεφυρούλα. Άρα έχουμε φτάσει εδώ. Γιατί έχουμε φτάσει εδώ? Διότι μια φυσιολογική μασχάλη είναι 22 εκατοστά. Άρα, για να κόψουμε λαιμόκοψη, συνήθως κόβουμε στα μισά της μασχάλης. Άρα, εδώ, βλέπετε, έχουμε 11. Στα μισά της μασχάλης. Όταν κάνουμε βε, κόβουμε στη μασχάλη. Εκεί. Τώρα, λοιπόν, εμείς θα κάνουμε λαιμόκοψη, κόβουμε στα μισά της μασχάλης. Και έχουμε 11 εκατοστά. Λοιπόν, πώς θα κόψουμε τώρα λαιμό? Πώς θα βρούμε πώς θα κόψουμε λαιμό? Έχουμε πει ότι λαιμό κόβουμε δηλαδή, το 1 τρίτο είναι ο λαιμός μας και το υπόλοιπο είναι η μασχάλη και ώμος. Επειδή όμως εδώ δεν έχουμε κόψει μασχάλη, άρα το 1 τρίτο θα είναι ο λαιμός μας και τα υπόλοιπα θα είναι ο ώμος μέχρι εκεί που θα κολλήσουμε το μανίκι. Επειδή έχουμε 73 πόντους λοιπόν, αν είχαμε 75 θα ήταν 25, θα κόβαμε εδώ 25 και 25, έτσι. Λοιπόν, επειδή όμως τώρα εμείς έχουμε 73 πόντους, θα κόψουμε 25 και θα αφήσουμε 24 και 24. Κατανοητό μέχρι εκεί? Έτσι. Λοιπόν, το 1 τρίτο πρέπει να το κόψουμε για το λαιμό. Αφού έχουμε 73 πόντους, δεν βγαίνει ακριβώς δια 3, άρα θα κόψουμε 25 και θα μείνουν 24 από εδώ και 24 από εκεί. Να το. Πάμε να δούμε το χαρτάκι μας. Λοιπόν, είπαμε ότι θέλουμε να κόψουμε τους 73 πόντους. 25 θα κόψουμε σε όλη τη λαιμόκοψη και θα μείνουν 24 από εδώ και 24 από εκεί. Για να μην τα κόψουμε μονοκόμματα τα 25, συνήθως το 1 τρίτο αυτού το κόβουμε στη μέση. Έτσι. Επειδή βγαίνει 3, 8, 24, θα κόψουμε 9 για να καλύψουμε το 25, 9 στην αρχή και μετά θα κόψουμε 4 από εδώ, 4, 4, 4. Άρα 9, 8, 8 και μας βγαίνουν 25 πόντι για να κόψουμε ωραία τη λαιμόκοψη. Έτσι. Πάμε τώρα να δούμε πόσους πόντους θα πλέξουμε για να μας μείνουν οι 9 στο κέντρο. Έτσι. Έχουμε 73 πόντους, άρα είναι 64 περισσεύουν δεξιά και αριστερά, εάν αφαιρέσουμε τους 9 τους κεντρικούς. Άρα 32 από εδώ, πρέπει να πλέξουμε 32, να αφήσουμε τους 9 και να συνεχίσουμε με τους άλλους 32. Έτσι, για να αρχίσουμε να κόβουμε τη λαιμόκοψη. Είναι κατανοητό? Να το πω άλλη μια φορά. Λοιπόν, θέλουμε να κόψουμε 25 στο λαιμό. Το 1 τρίτο συνήθως το κόβουμε με τη μία κάτω-κάτω. Επειδή όμως το 1 τρίτο είναι 3, 8, 24, περισσεύει 1. Άρα το βάζουμε στο κέντρο. Και γίνεται 9 και πρέπει να κλείσουμε 8 από εδώ και 8 από εκεί. Για να μην κλείσουμε όμως μονοκόμματα τα 8, δηλαδή κόψουμε 9, 8, 8, το κόβουμε σε δύο δόσεις. 4 και 4, 4 και 4. Και γίνονται όλα αυτά 25. Για να βρούμε τώρα τους κεντρικούς τους 9, δεν θα πρέπει από όλο μας το πλεκτό να δούμε πόσους θα πλέξουμε, πόσους θα αφήσουμε και πόσους θα ξαναπλέξουμε. Άρα, αφού έχουμε 73 πόντους, αν βγάλουμε τους 9 τους κεντρικούς, μας μένουν 64. Άρα, πλέκουμε 32, αφήνουμε τους 9 και μετά θα πλέξουμε άλλους 32 από εδώ. Οκ. Πάμε να το κάνουμε στην πράξη να το δούμε. Λοιπόν, είμαστε λοιπόν στην 7η σειρά του σχεδίου τώρα. Έτσι. Πάμε να μαζέψουμε τώρα που δεν το χρειαζόμαστε αυτό. Και πάμε να ξεκινήσουμε την 7η σειρά. Είπαμε λοιπόν ότι πλέκουμε 32 πόντους. Είμαστε στην καλή πλευρά του πλεκτού. Έτσι, να το. Στην καλή. Αφού είμαστε στην 7η σειρά, είμαστε στην καλή. Λοιπόν. 1. 2. 3. 4. 5. 30. 31. 32. Και εκεί σταματάμε τη μια πλευρά από εδώ. Έτσι. Λοιπόν. Ένα στον αέρα και πρέπει να κόψουμε τώρα, είπαμε, 4. Άρα τι κάνουμε? Γυρίζουμε. Ένα λεπτό γιατί μπλέξαμε τα νήματα εδώ. Και πάμε.
βουβά. 1, 2, 3, 4. Κόψαμε τα 4. Το βλέπετε? Λοιπόν, 1, 2 στον αέρα, γιατί είμαστε στα τετραγωνάκια τώρα. Είμαστε στη σειρά που κάνουμε τα τετραγωνάκια μας. Άρα, είδατε τι έκανα? Πάμε τώρα. Κανονικά, κάνουμε την 8η σειρούλα μας. Κανονικά τα τετραγωνάκια μας. Γιατί θα βάλουμε το λευκό τώρα. Κόψαμε τα 4 που έπρεπε και συνεχίζουμε το σχέδιό μας τώρα. Και θα κόψουμε τα άλλα 4 και τελειώσαμε. Πάμε ευθεία μετά. Ωραία. Πάμε να αλλάξουμε μετά και το νήμα μας. Τώρα βέβαια, αν δεν θέλετε να κάνετε λαιμόκοψη, μπορείτε να το κάνετε χαμόγελο, δηλαδή να το πάτε μέχρι επάνω με τους ίδιους πόντους που έχει πλάτη και να κάνετε απλώς ένα τελείωμα στο κέντρο. Και αυτό γίνεται, έτσι, για όσους δεν θέλουν να κάνουν λαιμόκοψη. Θα σας εξηγήσω στο τέλος τι μπορείτε να κάνετε αν δεν θέλετε να μπείτε στη διαδικασία να κάνετε λαιμόκοψη. Λοιπόν, τελειώσαμε και αυτή η σειρούλα. Πάμε πίσω. Εδώ, όχι, πρέπει να αλλάξουμε, είπαμε χρώμα. Εδώ, έχουμε το χρώμα μας. Λοιπόν, οπότε, πάμε εδώ και κλείνουμε με το λευκό. Παίρνουμε το λευκό μας, το οποίο, εδώ μπερδευτήκαμε λίγο, ωραία. Πάμε εδώ, τραβάμε για να μην μας σφίξει. Εκεί, 2 στον αέρα, γυρίζουμε και αρχίζουμε τώρα να πλέκουμε με το λευκό. Και κάνουμε το σχεδιάκι μας φυσικά, έτσι. Λοιπόν, εδώ να το ξανακάνουμε γιατί μας μάδισε λίγο. Ένα κάτω. Την αλλαγή του χρώματος δηλαδή, κανονικά, όπως έχουμε μάθει, έτσι. Ένα πάνω, ένα κάτω. Ένα πάνω, ένα κάτω. Λοιπόν, συνεχίστε μου, θα ανοίξω λίγο πριν φτάσουμε στην άκρη, έτσι. Φτάσαμε λοιπόν και αφήνουμε τους τελευταίους 4 πόντους. Και πώς ξέρουμε ότι είναι 4 πόντοι? Εμείς είπαμε ότι θέλουμε να έχουμε 24 εδώ, στον ώμο μας. Πάμε να μετρήσουμε. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Άρα κλείσαμε, τελειώσαμε με τη μία πλευρά της λαιμόκοψης. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να συνεχίσουμε κανονικότατα το σχεδιάκι μας όπως κάναμε σε όλες τις σειρές. Δηλαδή, 3 σειρές και στην τέταρτη, στο λευκό έχουμε πει 3 σειρές και στην τέταρτη κάνουμε τα νταμάκια, έτσι. Έτσι ακριβώς συνεχίζουμε, ακολουθώντας το σχέδιο μέχρι να φτάσουμε στο πάνω μέρος του πλεκτού μας, της πλάτης μας. Τώρα δεν έχουμε πια να κλείσουμε τίποτα άλλο, απλώς ακολουθούμε, έχουμε δηλαδή να κάνουμε το λευκό και μια ρίγα ακόμα μπλε. Και τελειώσαμε τη μια πλευρά. Μόλις τελειώσουμε τη μία πλευρά, δηλαδή τώρα να σας εξηγήσω στην πλάτη που βρισκόμαστε, είμαστε εδώ τώρα, σε αυτό το σημείο της πλάτης. Κάνουμε αυτό το κομματάκι. Άρα, κάνουμε και αυτό και τελειώσαμε. Δηλαδή, έχουμε ολοκληρώσει, έχουμε φτάσει στο ύψος της πλάτης μας. Οπότε, μου κάνετε το λευκό, το μπλε, να το, εδώ είμαστε στο λευκό, θα μου κάνετε και το μπλε και έχουμε τελειώσει τη μια πλευρά της πλάτης. Του μπροστινού. Πάμε τώρα να αρχίσουμε την άλλη πλευρά μετά. Λοιπόν, τελειώστε μου τη μία πλευρά για να κόψουμε μετά την άλλη πλευρά. Λοιπόν, το φτάσαμε και αυτό επάνω, βλέπετε.
Κάναμε τις σειρούλες μας κανονικά, τις υπόλοιπες τις ίσιες, έτσι. Και πάμε τώρα στην από εδώ πλευρά. Να βγάλουμε τα από κάτω και να συνεχίσουμε με τον μπροστινό. Είπαμε, αφήνουμε 9 στο κέντρο, το βάζουμε αυτό εκεί, που το χαρτάκι μου, λοιπόν. 9 αφήνουμε στο κέντρο, εγώ έχω μετρήσει, πάμε να το δούμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 αφήνουμε στο κέντρο. Και ξεκινάμε από εδώ την άλλη πλευρά. Είμαστε στην καλή πλευρά του πλεκτού, εκεί που καταλήξαμε δηλαδή, εκεί που είχαμε αρχίσει από εδώ, εκεί συνεχίζουμε. Στην καλή πλευρά ήμασταν. Λοιπόν, οπότε στην καλή πλευρά συνεχίζουμε. Μπαίνουμε εδώ. Εκεί. Το κρατάμε εδώ να το στερεώσουμε. 2 στον αέρα για την ούγια μας. Εκεί. Είναι πρωί ακόμη, παιδιά, και τα χέρια δεν δουλεύουν. Λοιπόν, και ξαναμπαίνουμε μέσα και αρχίζουμε να κάνουμε τώρα τα μισά ποδαράκια. Εκεί. Πιάνουμε και αυτό λίγο μέσα. Πάμε μέχρι το τέλος της σειράς με μισά ποδαράκια τώρα. Είμαστε στη σειρά που είναι τα μισά ποδαράκια. Στην επόμενη σειρά είμαστε που θα κάνουμε τα τετραγωνάκια μας. Αυτή η σειρά είναι ακόμα μισά ποδαράκια. Συνεχίζουμε το σχέδιό μας δηλαδή. Δεν αλλάζουμε το σχέδιο. Λοιπόν, πηγαίνετε μέχρι το τέλος της σειράς με μισά ποδαράκια. Τελειώσαμε τη σειρά μας. Για να μην μπερδευτούμε στην επιστροφή, θέλουμε να κόψουμε 4. Πάμε να βάλουμε τον ποντοδείκτη μας. 1, 2, 3, 4 τα κόβουμε και σταματάμε δηλαδή εδώ τη σειρά την επόμενη. Αφήνουμε τα 4 που πρέπει να κόψουμε, έτσι. Λοιπόν, πάμε να γυρίσουμε τη σειρά μας. Ωραία. Λοιπόν, εδώ είμαστε στην ανάποδη σειρά του πλεκτού και τώρα θα κάνουμε τα νταμάκια μας, το βλέπετε? Είναι η σειρά που κάνουμε τα νταμάκια. Οπότε ξέρουμε ότι τα νταμάκια μας θα τα κάνουμε μέχρι εκεί, για να μην μπερδευτούμε. Έτσι, λοιπόν. Ούγια. 1 στον αέρα. Πηδάμε 1. Και ένα μισό ποδαράκι. 1 και ένα μισό ποδαράκι. Όπως είναι όλο το σχέδιό μας. Δεν αλλάζει κάτι. Οι επαναλήψεις είναι οι ίδιες. Εκεί. Είμαστε δηλαδή στην 8η σειρά του μπλε. Τώρα. Πάμε να το κάνουμε. Λοιπόν, θα μου πάτε έτσι μέχρι τον ποντοδείκτη. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι μας έχει περισσέψει ένας πόντος, έτσι. Όταν κόψαμε τα 4, μας έχει περισσέψει ένας πόντος. Δεν μας πειράζει γιατί αυτή είναι η λαιμόκοψη και έτσι κι αλλιώς οι πόντοι στη λαιμόκοψη θα πιαστούν μετά. Οπότε αυτό το πόντο το μπλέκουμε, δεν θέλουμε να το χάσουμε, έτσι. Τώρα λοιπόν εδώ θέλουμε να μείνουμε 4 πόντους μέσα για να αρχίσουμε το άσπρο μας, έτσι. Λοιπόν, μετράμε. 1, 2, 3, 4. Άρα πρέπει να ξεκινήσουμε από εδώ. Το βλέπετε? Από αυτό το πόντο. Μέχρι να φτάσουμε λοιπόν σε αυτό το πόντο, θα κάνουμε τώρα βουβά. Πάμε να τα κάνουμε. Να δούμε. Για να ξεκινήσουμε το άσπρο μας. Λοιπόν, 1 στον αέρα, 1 βουβό, 2 βουβά, 3 βουβά, 4 βουβά, εκεί. Εδώ λοιπόν τώρα κόβουμε το μπλε και συνεχίζουμε με το άσπρο. Η αριστερή πλευρά είναι λίγο διαφορετική, αλλά θα μου το προσέξετε και δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Εδώ λοιπόν ολοκληρώσαμε το μπλε. Πάμε λοιπόν τώρα να βάλουμε το άσπρο μας, να κάνουμε αυτό. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ, στην επόμενη θηλίτσα μας, εκεί.
Τραβάμε το άσπρο κανονικά. Κάνουμε 2 στον αέρα και κρατάμε αυτό και αυτό μαζί για να τα στερεώσουμε. Εντάξει, λοιπόν, πάμε. Ούγια. Ωραία. Πάμε κάτω τώρα. Είναι το σχεδιάκι μας το λευκό. Εκεί. Μία πάνω, όπως έχουμε πει. Μία κάτω. Στερεώσαμε και αυτά που αφήσαμε. Μία πάνω. Ωραία. Μία κάτω. Αυτά τα κόβουμε τώρα για να μην μας ενοχλούν. Έχουμε στερεώσει έτσι κι αλλιώς, δεν έχει φόβο. Εκεί. Ωραία. Λοιπόν, μία πάνω, μία κάτω. Μέχρι το τέλος της σειράς μας. Λοιπόν, πηγαίνετε μου στο τέλος της σειράς και συνεχίσουμε παρέα μετά. Λοιπόν, έχουμε 24 πόντους εδώ, όπως πρέπει να έχουμε, νάτες. Έχουμε κόψει 4 και 4. Και εδώ τώρα έχουμε 24 πόντους. Συνεχίσουμε το σχέδιό μας κανονικά. Είναι η πρώτη σειρά του λευκού. Πόσες σειρές έχουμε πει ότι κάνουμε? 3 και στην τέταρτη κάνουμε τα τετραγωνάκια μας. Άρα πάμε να κάνουμε κανονικά το σχέδιό μας τώρα. 3 σειρές λευκό. Η δεύτερη είναι αυτή. Και μετά τα τετραγωνάκια μας. Να αλλάξουμε χρώμα δηλαδή. Και να τελειώσουμε με το μπλε μας. Με τις 8 σειρές μπλε. Και τελείωσε. Εάν σας φαίνεται μεγάλη λαιμόκοψη, δεν είναι μεγάλη, γιατί θα κάνουμε το λάστιχο, κανονικά, με μπλε, και μετά θα κάνουμε και μία τσαχπινιά με το κόκκινο. Οπότε θα έρθει ακριβώς η λαιμόκοψη, είναι μετρημένη. Γι' αυτό σας είπα ότι πρέπει να σταματήσουμε εκεί και να κόψουμε λαιμόκοψη. Θα μπορούσαμε και πιο ψηλά, αλλά δεν θέλω να μας πνίγει πρώτον και δεύτερον θέλουμε να κάνουμε το λαστιχάκι μας και τη τσαχπινιά μας. Οπότε θέλουμε χώρο για αυτά. Τώρα, εάν σας φαίνεται πολύ δύσκολη λαιμόκοψη, υπάρχει δυνατότητα να κάνετε χαμόγελο. Όταν λέμε χαμόγελο, τι εννοούμε? Θα βάλετε σε σύνολο τους πόντους που θέλετε μπρος και πίσω, αλλά θα μειώσετε κατά 6 πόντους το πίσω και θα προσθέσετε τους 6 πόντους στο μπροστινό. Και θα το πάτε όλο ευθεία, ώστε πέφτοντας μετά να κάνει χαμόγελο. Το τελείωμά του θα μου το κάνετε πάνω-πάνω με λαστιχάκι και την τελευταία σειρούλα θα μου την κάνετε με τη ζαχμινιά που θα κάνουμε κι εμείς. Αυτό είναι για αυτούς που δεν θέλουν να κάνουν λαιμόκοψη. Υπάρχει και το άλλο ενδεχόμενο. Τώρα πάμε στην τρίτη σειρά, παιδιά. Εγώ μιλάω εδώ μεταξύ. Λοιπόν, υπάρχει και το άλλο ενδεχόμενο. Από τη λαιμόκοψη και πάνω, εάν σας φαίνεται δύσκολο η αναλλαγή των χρωμάτων, μπορείτε να κάνετε όλο το πλεκτό από ένα σημείο και πάνω, δηλαδή από το σημείο της λαιμόκοψης και πάνω και μπρος και πίσω, μόνο με μπλε. Δηλαδή να είναι μονόχρωμο το πάνω μέρος της μαρινιέρας. Και αυτό γίνεται. Και οι ρίγες να είναι πιο χαμηλά από τη λαιμόκοψη. Εάν σας φαίνεται ότι δεν θα μπορέσετε να κάνετε αναλλαγή χρωμάτων μαζί με λαιμόκοψη. Δηλαδή, για τους μη μοιημένους υπάρχουν και αυτές οι δύο επιλογές. Οι πιο εύκολες, ας πούμε. Αλλά εγώ είμαι της γνώμης ότι αν παρακολουθήσετε τα χεράκια μου, όλοι μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Γιατί θα πρέπει κάποια στιγμή να μάθουμε να κόβουμε λαιμόκοψη και με εναλλαγές χρωμάτων. Έτσι. Η άποψη δική μου. Τώρα, εάν εσείς δυσκολεύεστε, υπάρχουν και οι άλλες δύο επιλογές που μπορείτε να τις ακολουθήσετε. Έτσι. Λοιπόν, τώρα κάνουμε την τρίτη σειρά. Εγώ είχα ένα μικρό κουβαράκι άσπρο από κάπου είχε περισσέψει μέσα από το πλεκτό και το χρησιμοποιώ για να κάνω την τελευταία σειρούλα την άσπρη εδώ, για να βάλουμε μετά στα μανίκια το μεγάλο. Ωραία. Και πάμε να κάνουμε τώρα τη σειρά με τα κυβάκια, με τα τετραγωνάκια. Ωραία.
Λοιπόν, 2 στον αέρα. Ξανά εδώ την ούγια μας. 1 στον αέρα. Πηδάμε 1 μισό. 1 στον αέρα. 1 μισό. Έτσι λοιπόν μέχρι το τέλος της σειράς μας θα πάμε. Λοιπόν, κάναμε τα τετραγωνάκια μας και βλέπουμε ότι μας περισσεύει 1. Δεν μας πειράζει, το πλέκουμε κανονικά, έτσι. Δεν τρώμε πόντο, το πλέκουμε κανονικά. Εκεί. Λοιπόν, δεν ολοκληρώνουμε όμως, είπαμε, γιατί θα βάλουμε το μπλε. Εδώ λοιπόν γιατί έχουμε κόψει. Αυτή είναι η ανάποδη πλευρά, γι' αυτό φαίνεται, θα το περάσω μετά μέσα. Γιατί το κόβουμε. Για να μην φαίνεται εδώ αυτό που αφήνουμε από την άλλη πλευρά. Από τη μία πλευρά δεν μας πειράζει γιατί θα είναι μέσα εκεί που θα το ράψουμε. Από την μπροστινή πλευρά όμως δεν θέλουμε να υπάρχει αυτό το πράγμα. Οπότε αυτό το στερεώνουμε και βάζουμε πάλι καινούριο νηματάκι. Τραβάμε. Εκεί. Τραβάμε καλά. Το πιάνουμε πίσω και συνεχίζουμε με το μπλε μας. Και πάμε μία πάνω, μία κάτω. Λοιπόν, εδώ, εάν θυμάστε, έχουμε ένα πόντο ακόμα. Εκεί. Έχουμε ένα πόντο ακόμα. Άρα τον μπλέκουμε αυτόν τον πόντο. Δεν τον αφήνουμε στην άκρη. Ξαναπλέκουμε και τον επόμενο, γιατί είπαμε ότι μας περίσσευε ένας πόντος. Τον μπλέξαμε τον πόντο αυτό για να μην το χάσουμε. Οπότε πλέκουμε 2. Και τώρα πάμε κάτω. Για να έχουμε πάλι 24. Συγγνώμη. Ναι, 24. Ναι, σωστά. Λοιπόν, μία πάνω, μία κάτω. Λοιπόν, τελειώσαμε την πρώτη σειρά με το μπλε μας. Έχουμε 24 πόντους, είμαστε σωστοί. Και τώρα τι κάνουμε, γυρνάμε πίσω και κάνουμε άλλες 7 σειρές μπλε. Πριν κάνουμε όμως 7 σειρές της μπλε, εγώ έχω κόψει το λευκό, το φέρνω εδώ, είναι στην ανάποδη τώρα, έτσι. Και το στερεώνω. Πολύ καλά. Εκεί. Λοιπόν, και έρχομαι τώρα εδώ και το στερεώνω ακόμα πιο καλά. Ωραία. Βλέπω. Και φοράω και τα γυαλιά. Λοιπόν, στερεώσαμε το άσπρο. Πάμε να στερεώσουμε και το μπλε. Το μπλε του έχουμε κάνει κομπάκι, δεν έχει ανάγκη. Να το περάσουμε και αυτό λίγο από μέσα. Εκεί. Στερεώνουμε αυτά που έχουμε αφήσει τώρα. Ωραία. Στερεώσαμε και το μπλε. Και τι έχει μείνει τώρα? Να κάνουμε 7 σειρές ακόμα με το μπλε και τελείωσε ίσια. Και τελείωσε το μπροστινό μας κομμάτι. Λοιπόν, πάμε να τις κάνουμε, να τελειώσουμε για να ξεκινήσουμε μετά τα μανικάκια. Έτσι. Λοιπόν, 1, 2 και τώρα πάμε ευθεία. Δεν μας σταματάει τίποτα. 7 σειρές ίσχυες. Τελειώσαμε λοιπόν και το άλλο κομμάτι της λαιμόκοψης. Να, τη λαιμόκοψη ήρθε πάρα πολύ ωραία, έτσι. Αυτό είναι το πίσω και αυτό είναι το μπρος. Λοιπόν, τα αφήνουμε τώρα στην άκρη αυτό και πάμε να φτιάξουμε τα μανίκια μας. Λοιπόν, πάμε. Θα το χρειαστούμε αυτό. Λοιπόν, πώς βρίσκουμε τώρα το κάτω μέρος από τα μανίκια μας? Πώς να ξεκινήσουμε? Εγώ πήρα το χεράκι μου, το έφερα εδώ, το γύρισα, το πήγα μέχρι εκεί να είναι άνετο, να μπορεί να μπαινοβγαίνει, έτσι, εκεί, και μέτρησα τους πόντους. Στο κάτω μέρος του λάστιχου από ένα ή από το μπρος ή από το πίσω, από οποιοδήποτε. Λοιπόν, και βρήκα ότι είναι 32 πόντι. Τους μέτρησα, είναι 32 πόντι. Άρα ξέρω ότι θα ξεκινήσω το μανίκι μου με 32 πόντους. Πού θα καταλήξουμε όμως? Έχουμε πει ότι μία κανονική μασχάλη είναι 22 εκατοστά. 22 μπροστά και 22 πίσω, δηλαδή 22 και 22. Έτσι.
Λοιπόν, άρα είναι 44. Πρέπει λοιπόν το μανίκι μας, το πάνω μέρος, να έχει φάρδος 44 εκατοστά. Έτσι. Μέτρησα λοιπόν 44 εκατοστά εδώ πάνω και μου βγήκανε 54, δηλαδή μέτρησα τα 44 εκατοστά, εδώ, εκεί, και μου βγήκαν 54 πόντι. Έτσι, λοιπόν. Ήρθα μετά εδώ και έκανα ένα απλό σχεδιάγραμμα. Είπα ότι πρέπει να ξεκινήσω από 32, να δω το αμανίκι, το άλλο θα το κάνουμε παρέα, να ξεκινήσω από 32 πόντους και να καταλήξω στους 54. Αυτό λοιπόν το κομμάτι μας τώρα, εδώ, είναι 44 εκατοστά. Λοιπόν. Να το, είναι ακριβώς 44 εκατοστά, το πάνω μέρος, έτσι, του μανικιού μου. Άρα είναι μια πολύ ωραία μασχάλη. Το κάτω μέρος το έχω μετρήσει, είναι κανονικά στον καρπό μου. Αυτό λοιπόν ακριβώς θα κάνετε κι εσείς. Εάν το μπρατσάκι είναι λίγο πιο παχουλό, η μασχάλη μπορεί να φτάσει και στους 24 πόντους. Άρα θα βάλουμε 48 εκατοστά εδώ και θα είναι περισσότεροι πόντοι. Δεν θα είναι 54 που βγήκαν σε μένα. Μπορεί να είναι 60, μπορεί να είναι 62 εδώ πάνω. Όσο για τον καρπό, είπαμε, δεν έχουμε πρόβλημα, μετράμε εδώ. Λοιπόν, είπαμε λοιπόν ότι ξεκινάμε από 32 και φτάνουμε 54 πόντους. Άρα πρέπει να βάλουμε άλλους 22 πόντους. 11 από εδώ και 11 από εκεί. Αφού ξεκινάμε από το 32 και φτάνουμε στους 54, θέλουμε άλλους 22. Πρέπει να προσθέσουμε λοιπόν 11 από εδώ και 11 από εκεί. Πώς θα τους προσθέσουμε? Από τη στιγμή που έχουμε ρίγες, είναι πολύ εύκολη η υπόθεση. Δεν θα κάνουμε κουτουρού όπου μας έρθει να βάζουμε αυξήσεις. Τι θα κάνουμε? Στο κάτω μέρος, έτσι κι αλλιώς θα χρειαστούμε 1, 2, 3, 4 επαναλήψεις στο μπλε. Για να μας βγει γύρω στα 42 εκατοστά με 44 το μανίκι. Να το. Το μανίκι μας βγήκε 44 εκατοστά. Και γιατί είναι 44? Γιατί μέτρησα. Πάμε να δούμε. Να με δείτε λίγο. Λοιπόν, μέτρησα από εδώ μέχρι εδώ. Από εδώ μέχρι εδώ. Γιατί εδώ θα πέσει όμως. Έτσι. Από εδώ μέχρι εδώ. Λοιπόν, οπότε το μάκρος του μανικιού μας το ξέρουμε. Ερχόμαστε εδώ λοιπόν και μετρήσαμε ότι χρειαζόμαστε 1, 2, 3, 4 επαναλήψεις και ένα άσπρο για να μας βγει μια χαρά. Και είμαστε 43 πόντους. Να το, 43 με 44 δεν είπαμε. Να το, βγήκε μια χαρά. Άρα έχουμε να κάνουμε 4 μπλε επαναλήψεις. Στο κάτω μέρος το μανίκι μας, επειδή ο καρπός μας είναι πιο λεπτός, δεν είναι εδώ, είναι εδώ, έτσι. Λοιπόν, στην πρώτη επανάληψη του μπλε δεν βάζουμε αυξήσεις, λέει το πάμε από το λάστιχο μέχρι και το πρώτο μπλε χωρίς αυξήσεις. Από εδώ και πάνω λοιπόν θέλουμε να βάλουμε από εδώ και πάνω 11 αυξήσεις. Τι κάνουμε λοιπόν? Βάζουμε μία αύξηση στο λευκό μας χρώμα, στις 4 σειρές που κάνουμε στο λευκό, και 2 αυξήσεις στις 8 σειρές που κάνουμε στο μπλε. Μία αύξηση, 2 αυξήσεις. Μία αύξηση στο τελευταίο λοιπόν που είναι το μπρατσάκι μας, στις 8 σειρούλες εδώ κάνουμε 3 αυξήσεις. Και μία στο άσπρο μας και τελειώσαμε, δηλαδή έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Δηλαδή κάνουμε σε όλα τα μπλε 2 αυξήσεις, εκτός από το τελευταίο που βάζουμε 3, και σε όλα τα άσπρα από 1. Και είμαστε κομπλέ. Το ίδιο θα μου κάνετε και εσείς. Εάν χρειαστεί να μου βάλετε επιπλέον αυξήσεις, θα μου βάλετε άλλη μία στα μπλε. Στα μπλε χωράει να μπει άλλη μία αύξηση. Οπότε και 2 αυξήσεις ακόμη να χρειαστείτε, μπορείτε να τις βάλετε στα μπλε. Ή μπορείτε να βάλετε και μία ακόμη εδώ. Επειδή έχουμε τις ρίγες, είναι πάρα πολύ εύκολο να βάλουμε τις αυξήσεις μας. Και τις αυξήσεις πάντα τις βάζουμε στην πίσω σειρά. Στην ανάποδη. Τώρα λοιπόν θα το κάνουμε να το δούμε μαζί. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με 32 πόντους, να κάνουμε το λαστιχάκι μας πρώτα, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, 32 πόντους κάνουμε επιπλέον. 1, 2, 3, πατάμε εδώ και κάνουμε την ούγια μας. Λοιπόν, και τώρα κάνουμε ένα που κάναμε την ούγια μας και άλλα 31 ποδαράκια, έτσι, μέχρι το τέλος της σειράς.
Κάναμε λοιπόν 32 ποδαράκια, 2 στον αέρα, γυρίζουμε, μπαίνουμε εδώ, κάνουμε την ούγια μας και αρχίζουμε να πλέκουμε λαστιχάκι. Σύνολο θέλουμε 5 σειρές, μαζί με αυτή που κάναμε. Άρα αυτή που κάναμε και άλλες 4 σειρούλες λαστιχάκι. Μία μπρος, μία πίσω. Όπως έχουμε κάνει και στο μπρος και στο πίσω μας κομμάτι, έτσι. Το πιάσαμε. Μία μπρος. Μία πίσω. Μία μπρος. Μία πίσω. Έτσι λοιπόν θα μου κάνετε αυτή που είχαμε κάνει και άλλες 4 σειρές. Σύνολο 5 δηλαδή, έτσι. Λοιπόν, μου κάνετε 5 σειρές στο λαστιχάκι και ανοίγω μετά να συνεχίσουμε. Τελειώσαμε λοιπόν το λαστιχάκι μας, σύνολο μαζί με την πρώτη είναι 5 σειρούλες, έτσι. Λοιπόν, 1, 2 και πάμε τώρα να κάνουμε τα τετραγωνάκια μας για να ξεκινήσουμε να αλλάζουμε χρώμα, να βάλουμε το λευκό μας. Λοιπόν, 1 στον αέρα, πηδάμε 1, μπαίνουμε εδώ, κανονικά ό,τι έχουμε κάνει και σε όλη την μπλούζα μας. Εδώ, πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ. Θα κάνουμε κανονικά την αλλαγή του χρώματος. Λοιπόν, μέχρι το τέλος της σειρούλας μας πάμε έτσι. Έτοιμη και αυτή η σειρούλα μας. Στο τέλος μας βγήκανε 2, δεν πειράζει καθόλου όμως, έτσι. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ, στο τελευταίο, τραβάμε το λευκό, καλά, εκεί. Τραβάμε και το μπλε να σφίξει. Κάνουμε 2 στον αέρα. Ωραία. Και ξεκινάμε τώρα να κάνουμε μία πάνω, μία κάτω. Αλλά επειδή έχουμε βάλει ένα επιπλέον εδώ, θα προσέξουμε, έτσι. Θα βάλουμε 1 για την ούγια μας και άλλο 1. Έτσι, γιατί είχαμε 2 πόντους στο τέλος που μας είχαν μείνει. Ναι, δεν μπήκαμε σωστά. Ένα λεπτό, γιατί αφήσαμε τον 1 πόντο, παιδιά. Ναι, νάτος ο πόντος μας. Ναι. 1 και 1, 2. Γιατί μας περίσσεψε και ένας πόντος στο τέλος προηγουμένως. Λοιπόν, 1 κάτω τώρα. 1 πάνω. 1 κάτω. 1 επάνω. Όπως έχουμε μάθει να αλλάζουμε σειρούλα. Εδώ το ξαναλέω, επειδή περίσσεψε ένας πόντος και δεν θέλουμε να φάμε τους 32, να τους κάνουμε, ξέρω εγώ, 31, αφήσαμε τον πόντο αυτόν στην άκρη, δεν μας πειράζει καθόλου. Απλώς κάναμε 2 πόντους εδώ στην άκρη, δεν μας πειράζει καθόλου. Λοιπόν, σε εσάς μπορεί να πέσει μονός αριθμός, οπότε να μην έχετε πρόβλημα. Σε μένα έπεσε ζυγός. Λοιπόν, εκεί, πάνω κάτω, για να ξεκινήσουμε το λευκό μας. Ωραία, μετά, αφού τελειώσουμε εδώ, θα κάνουμε κανονικά τις 4 σειρούλες στο λευκό. Στην τέταρτη σειρά, όπως είπαμε, κάνουμε τα τετραγωνάκια. Θα κάνουμε και μία σειρά εναλλαγή με μπλε, ολόκληρη, όπως έχουμε μάθει. Και μετά θα ανοίξουμε να αρχίσουμε να κάνουμε τις αυξήσεις. Δηλαδή, να σας δείξω εγώ στο άλλο μανίκι. Είμαστε εδώ. Εδώ μου κάνετε τις 4 σειρούλες, στην τέταρτη σειρά κάνετε την εναλλαγή των χρωμάτων, έτσι τα κυβάκια, μου ξεκινάτε το μπλε, μου τελειώνετε τις 8 σειρές στο μπλε, μου κάνετε και εδώ την εναλλαγή με το λευκό. Πριν κάνουμε την εναλλαγή θα ανοίξω εγώ να συνεχίσουμε από εδώ και πάνω που βάζουμε τις αυξήσεις. Αυτό το κομμάτι μου το πάτε κανονικά ίσιο όπως κάνουμε και στο μπροστινό και στην πλάτη. Ακριβώς. Δηλαδή το άσπρο και το μπλε. Έτσι. Λοιπόν, και ανοίγω μετά να αρχίσουμε να κάνουμε τις αυξήσεις μας. Λοιπόν, τελειώσαμε το ίσιο κομμάτι, κάναμε την αλλαγή με το άσπρο και τώρα τι θα κάνουμε. Θα κάνουμε την πρώτη αύξηση να τη δείτε. Λοιπόν, στο άσπρο θα κάνουμε στη δεύτερη σειρά την αλλαγή. Στο μπλε θα την κάνουμε στη δεύτερη και στην έκτη σειρά. Στο λευκό στη δεύτερη,
στο μπλε στη δεύτερη και στην έκτη σειρά. Από εδώ και από εκεί, έτσι. Λοιπόν, στην λευκή μόνο στη δεύτερη σειρά. Εδώ λοιπόν στο τελευταίο θα βάλουμε στη δεύτερη, στην τέταρτη και στην έκτη. Και στη λευκή σειρά που τα τελειώνουμε θα βάλουμε στη δεύτερη κανονικά. Λοιπόν, δεύτερη σειρά, δεύτερη έκτη, δεύτερη σειρά, δεύτερη έκτη σειρά, δεύτερη σειρά, δεύτερη τέταρτη έκτη σειρά, δεύτερη σειρά. Εντάξει. Αυτό λοιπόν θα σας το βάλει ο Παναγιώτης όπως είναι αυτό το κομμάτι σε φωτογραφία επάνω την ώρα που θα κάνουμε το μανίκι, ώστε να βλέπετε ακριβώς τους ποντοδείκτες. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Είναι δεύτερη, δεύτερη, έκτη. Δεύτερη, δεύτερη, έκτη, δεύτερη, δεύτερη, έκτη, δεύτερη, τέταρτη, έκτη και δεύτερη. Αυτό. Και τελείωσε. Είναι πάρα πολύ εύκολο γιατί έχουμε ρίγες. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Να κάνουμε την αυξησούλα μας. Πάμε να κάνουμε την πρώτη σειρούλα κανονικά. Έτσι. Την αλλαγή δηλαδή του χρώματος. Εδώ είπαμε έχουμε 2, εγώ έχω βάλει στην άκρη. Και πάμε μία κάτω, μία πάνω μέχρι το τέλος της σειράς. Αυτή είναι η πρώτη σειρά με το λευκό, έτσι. Λοιπόν, πάμε να τελειώσουμε την πρώτη μας σειρούλα, μία πάνω, μία κάτω. Τελειώσαμε την πρώτη σειρούλα του λευκού. Στη δεύτερη είπαμε τώρα βάζουμε αύξηση. Πώς βάζουμε αύξηση? Εδώ έχω βάλει και ένα ποντοδείκτη να ξέρω ότι είναι η καλή πλευρά του πλεκτού μου, έτσι. Λοιπόν, ωραία, τον πρώτο πόντο τον μπλέκουμε κανονικά την ούγια μας, δεν την πειράζουμε. Στο δεύτερο πόντο λοιπόν πατάμε 2 φορές. Αυτή είναι η αύξησή μας. 2 φορές εδώ και πάμε στο τέλος της σειράς να δούμε. Το ίδιο θα κάνουμε και στο τέλος της σειράς. Στο δεύτερο και στον πρώτο τελευταίο θα βάζουμε τις αυξήσεις. Ούτε στον πρώτο ούτε στον τελευταίο για να είναι ωραίες οι ούγες μας. Πάμε να το κάνουμε παρέα. Να φτάσουμε μέχρι το τέλος. Έτσι λοιπόν θα μου κάνετε τις αυξήσεις σε όλες τις σειρούλες που έχουμε πει. Στο λευκό στη δεύτερη και στο μπλε στη δεύτερη και στην έκτη, έτσι. Όταν λέω δεύτερη και έκτη εννοώ στην πίσω πλευρά, καταλάβατε τώρα. Γι' αυτό λέω τις ζυγές σειρές. Για να γίνεται στην πίσω σειρά η αύξηση. Γιατί θα μας βολεύει έτσι κι αλλιώς, όταν θα κάνουμε και την αλλαγή του χρώματος, να έχουμε τελειώσει με τις αυξήσεις. Γιατί στην τρίτη σειρά, στο λευκό, κάνουμε την εναλλαγή. Οπότε γιατί να μην έχουμε τελειώσει με τις αυξήσεις από τη δεύτερη σειρούλα μας, να μην έχουμε άγχος, να έχουμε τελειώσει. Όπως και στο μπλε το ίδιο, να έχουμε τελειώσει την έκτη, ώστε στην έβδομη σειρά που κάνουμε τα τετραγωνάκια μας, να μην έχουμε άγχος, να έχουμε τελειώσει τις αυξήσεις. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Ωραία. Λοιπόν, φτάσαμε στο πρώτο τελευταίο τώρα. Εντάξει, εδώ πατάμε 2 φορές. Ωραία. Και πάμε τώρα να κάνουμε και την ούγια μας εδώ μέσα. Δεν πήραμε. Δεν μπήκαμε. Αυτό. Έτσι. Έτσι λοιπόν συνεχίζουμε κανονικά τώρα. Τώρα είναι η σειρά που θα κάνουμε τα τετραγωνάκια μας. Εδώ. Μετά είναι η σειρά η ίσια που αλλάζουμε χρώμα. Είναι πολύ εύκολο πλέον. Εδώ και εδώ θα βάζουμε τις αυξήσεις. Στο δεύτερο και στο πρώτο τελευταίο. Και στο μπλε τα ίδια. Στο δεύτερο και στο πρώτο τελευταίο. Στο δεύτερο και στο πρώτο τελευταίο. Αυτό. Δεν θέλω κάτι άλλο. Συνεχίστε μου λοιπόν, μόλις τελειώσουμε τα μανικάκια μας, θα ανοίξω να τα μοντάρουμε όλα, να κάνουμε το λαστιχάκι στη λαιμόκοψη, να ενώσουμε τα μανικάκια μας, να κάνουμε και το κόκκινο το σιριτάκι μας, να τελειώσουμε τη μαρινιέρα μας. Τελειώσαμε και το δεύτερο μας μανικάκι. Λοιπόν, και τι κάναμε τώρα? Κάναμε 2 σιρούλες κόκκινες στο κάτω μέρος του μανικιού. Και από 3 σιρούλες κόκκινες στο μπρος και στο πίσω. Δεν θέλουμε πάνω-πάνω να κάνουμε κάτι, γιατί θα κάνουμε στη λαιμόκοψη λίγο κοκκινάκι. Δεν θέλουμε να πέσει πάρα πολύ κόκκινο, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα πώς το κάνουμε. Εγώ αυτό που θέλω να μου προσέξετε είναι
Επίτηδες κάναμε 8 σειρές σύνολο, 7 και τα τετραγωνάκια μας. Γιατί θέλαμε να μας μείνει στη μέση αυτό εδώ. Πάμε να το δούμε λίγο πιο πάνω. Εδώ βλέπετε ότι υπάρχουν 3 σειρούλες. 1, 2, 3 σειρούλες. Τις βλέπετε. 1, 2, 3 σειρούλες κενές. Εκεί μέσα λοιπόν έχουμε περάσει το κόκκινο. Εδώ δεν θα το περάσουμε, απλώς σας τις δείχνω. 1, 2, 3 σειρούλες. Στη μεσαία λοιπόν σειρούλα ήρθαμε και κάναμε το κόκκινο. 3 φορές στο μπρος και στο πίσω και στο μανικάκι μας 2 σειρούλες. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε πώς τις κάνουμε. Και κοιτάξτε τι άλλο κάνουμε. Συγχρόνως δένουμε και τα σπαγκάκια στα σημεία που βάζουμε τα κόκκινα. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα... Είναι πάρα πολύ εύκολο, δεν είναι τίποτα. Λοιπόν, παίρνουμε το κόκκινο το νήμα μας. Ερχόμαστε στη μεσαία σειρούλα. Εδώ είναι η μία τρυπούλα. Τη βλέπετε? Καλά. Εδώ είναι η δεύτερη τρυπούλα και εδώ είναι η τρίτη τρυπούλα. Εμείς μπαίνουμε στη μεσαία τρυπούλα. Έτσι. Λοιπόν, βάζουμε κάτω το νήμα το κόκκινο και πάνω το βελονάκι μας. Και πιάνουμε την πρώτη τρυπούλα. Το βλέπετε? Λοιπόν, ανεβάζουμε αυτό επάνω. Και κάνουμε και ένα πόντο. Παίρνουμε και ένα πόντο. Ωραία. Πάμε κάτω τώρα, αφού πήραμε τον πόντο μας. Βάζουμε το βελονάκι να μας φύγει. Και τραβάμε. Το βλέπετε? Να το ξανακάνω άλλη μία φορά. Να το κάνουμε άλλη μία. Λοιπόν, πάμε. Ας το ξεμπλέξουμε, γιατί το μπλέξαμε. Ωραία. Λοιπόν, πάνω το βελονάκι μας, το βλέπετε, και πιάνουμε την πρώτη τρυπούλα. Νάτι. Ανεβάζουμε την κλωστούλα μας επάνω. Έτσι. Αφήνουμε το ρουξουνάκι αυτό και πλέκουμε έναν πόντο. Αφήνουμε εδώ το βελονάκι για να μην μας φύγει ο πόντος. Τραβάμε, βλέπετε, και κάνουμε ένα κομπάκι εδώ. Έτσι λοιπόν και απομονώσαμε το σπαγκάκι το άσπρο και συγχρόνως στερεώσαμε και το κόκκινο. Πάμε λοιπόν. Κάτω αυτό, πάνω το βελονάκι μας, το βλέπετε? Πάμε στην επόμενη τρυπούλα. Παίρνουμε κλωστούλα από κάτω, την ανεβάζουμε πάνω και την περνάμε από μέσα. Ξαναβάζουμε το βελονάκι μας, παίρνουμε από κάτω νηματάκι, το βλέπετε, το ανεβάζουμε επάνω και το περνάμε από μέσα. Ξαναπαίρνουμε νηματάκι από κάτω, είδατε την κίνηση που κάνω, τάκ. Το φέρνουμε πάνω και το περνάμε από μέσα. Στο επόμενο τρυπούλι. Παίρνουμε πάλι νήμα, το ανεβάζουμε επάνω και το περνάμε από μέσα. Κάνουμε μία κυκλική κίνηση κάτω. Κοιτάξτε το βελονάκι, οπ, και το περνάμε από μέσα. Εκεί, κυκλική κίνηση και το περνάμε από μέσα. Εκεί, κυκλική κίνηση και το περνάμε από μέσα. Αυτό λοιπόν, να το, οπ, μετά δεν χρειάζεται να το βλέπουμε. Γυρνάμε έτσι λίγο το βελονάκι μας για να αρπάξουμε την κλωστούλα την κόκκινη. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Εδώ, στην επόμενη τρυπούλα. Μέχρι το τέλος της σειράς, έτσι, όπου θα πάω να σας δείξω μετά πώς θα το δέσουμε στην άκρη. Να το. Μπαίνω σε όλες τις τρυπούλες, γυρνάω το βελονάκι, παίρνω νηματάκι και το φέρνω πάνω. Έτσι. Λοιπόν, μέχρι το τέλος της σειράς. Πάμε στις 2 τελευταίες τρυπούλες. Πρώτη-τελευταία. Και εδώ είναι η τελευταία μας τρυπούλα. Περνάμε αυτό εδώ. Εκεί. Σφίγγουμε και ξανασφίγγουμε. Και τελείωσε. Λοιπόν, τώρα λοιπόν μπορούμε να το κόψουμε και έχουμε τελειώσει το ένα μας κομματάκι. Λοιπόν, και από εδώ μπορούμε να το κόψουμε γιατί το έχουμε στερεώσει πολύ καλά. Ωραία. Και πάμε λοιπόν τώρα στο επόμενό μας. Εδώ. Ποιο είναι αυτό? Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Η μία τρυπούλα. Η δεύτερη τρυπούλα. Και η τρίτη τρυπούλα. Εμείς λοιπόν που πάμε? Στη μεσαία τρυπούλα. Εδώ. Σε αυτή τη ριγούλα. Εδώ. Στη μεσαία. Και τι κάνουμε πάλι? Βάζουμε το βελονάκι μας εδώ.
Τραβάμε το κόκκινο, να το ξανακάνουμε άλλη μια φορά να το δείτε. Λοιπόν, αφήνουμε αυτό εδώ, κάνουμε ένα πόντο για να το στερεώσουμε. Κρατάμε το βελονάκι επάνω για να μην μας φύγει και μετά πάμε εδώ και σφίγγουμε πολύ καλά και κάνουμε 2 κομπάκια. Έτσι λοιπόν έχει στερεωθεί τελείως και το άσπρο μας και το κόκκινο το έχουμε απομονώσει. Έτσι, λοιπόν, πάμε τώρα. Κάτω το κόκκινο, πάνω το βελονάκι μας και πάμε στην επόμενη τρυπούλα. Παίρνουμε νηματάκι, βλέπετε, το βγάζουμε και το περνάμε από μέσα. Πάμε στην επόμενη, προσεκτικά σε όλες τις τρυπούλες. Το στρίβουμε στο βελονάκι μας και το περνάμε από μέσα. Πάμε στην επόμενη. Το στρίβουμε και το περνάμε από μέσα εδώ. Το στρίβουμε και το περνάμε από μέσα. Έτσι λοιπόν μέχρι και το τέλος της δεύτερης σειρούλας. Στην τελευταία τρυπούλα το περνάμε από μέσα. Ερχόμαστε τώρα εδώ, κάνουμε ένα, το σφίγγουμε και άλλο ένα για να σφίξει καλά. Εκεί. Τώρα δεν φεύγει πια με τίποτα. Το κόβουμε. Και πάμε τώρα να ενώσουμε την μπλουζίτσα μας. Λοιπόν, εκεί το σφίγγουμε καλά και το κόβουμε και άλλο θέλουμε. Έτσι κι αλλιώς δεν μαδάει τώρα αυτό. Δεν μας φεύγει με τίποτα. Λοιπόν, και από εδώ. Ωραία, τελειώσαμε. Αυτά. Θέλω στα κόκκινα. Λοιπόν, και πάμε τώρα να μοντάρουμε την μπλούζα μας. Πάνω απ' όλα πρέπει να φτιάξουμε τώρα τη λαιμόκοψη. Λοιπόν, προσεκτικά είπαμε, θα μου κάνετε 3 σειρές, το έχουμε πει. 3 σειρές εδώ και 3 σειρές στο από πίσω κομμάτι, στην πλατούλα μας, έτσι. 3 και 3. Δεν θέλουμε στο πάνω μέρος, είπαμε. Λοιπόν, πάμε να γυρίσουμε τα 2 κομμάτια από την ανάποδη πλευρά. Δηλαδή, εδώ θα είναι καλή, νάτι, και αυτό θα είναι ανάποδη. Για να ράψουμε το πάνω μέρος. Λοιπόν, τι έχουμε πει εδώ, τι έχουμε. Εδώ είχαμε 24 και 24, έτσι. Λοιπόν, πάμε να μετρήσουμε εδώ, γιατί είμαστε και λίγο ψυχαναγκαστικοί και δεν πειράζει. Καλό είναι αυτό όταν πλέκουμε. Λοιπόν, πάμε να μετρήσουμε 24. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Εδώ είμαστε, άρα βάζουμε αυτό εδώ και αυτό εκεί. Να ξέρουμε που ράβουμε. Και αυτό εδώ και αυτό εκεί. Ωραία. Τελείωσε το ένα. Πάμε από την άλλη πλευρά. Μετράμε πάλι. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Είμαστε εδώ. Πιάνουμε αυτό και πιάνουμε και αυτό. Το ίδιο κάνουμε και από αυτή την πλευρά. Ένα λεπτό, γιατί έχω αφήσει και σπαγκάκια για να μην κάνουμε κόμπους. Ωραία. Εδώ. Οπ. Εκεί και στον τελευταίο πόντο. Εδώ μέσα. Λοιπόν. Τώρα λοιπόν που το έχουμε τσακώσει και είμαστε σωστοί, πάμε τώρα να ράψουμε. Λοιπόν, πάμε να ράψουμε πρώτα αυτή την πλευρά, επειδή έχω από εδώ το σπαγκάκι μου έτοιμο, έτσι. Και μετά θα ράψουμε και αυτή που έχουμε και αυτήν στο σπαγκάκι έτοιμο. Εκεί. Τα σπαγκάκια μας είναι από αυτή την πλευρά. Και το ένα και το άλλο. Άρα για να μπορούμε να ράψουμε, αναποδογυρίζουμε αυτό για να τα έχουμε δεξιά μας. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχουμε 2 κλωστούλες. Τις έχω αφήσει εγώ και τις 2. Τη μία κλωστούλα δεν θα τη χρησιμοποιήσουμε. Την μπλέχτηκε εδώ μέσα. Να τη βγάλουμε από εδώ. Εκεί. Λοιπόν, εδώ τι κάνουμε. Ερχόμαστε και δένουμε τις 2 γιατί θα χρησιμοποιήσουμε μόνο τη μία κλωστούλα μας. Εδώ λοιπόν δένουμε
τις δύο κλωστούλες μας που έχουμε αφήσει, γιατί δεν ξέραμε ποια θα χρησιμοποιήσουμε. Πάντα αφήνουμε κλωστή στο τέλος, για να είμαστε σίγουροι δεν θα κάνουμε κόμπο. Λοιπόν, εκεί κόβουμε τη μία κλωστούλα μας, εκεί, και αφήνουμε την άλλη για να ράψουμε. Αυτή την κρατάμε γιατί όλο και κάπου θα μας χρειαστεί. Λοιπόν, τι κάνουμε? Βάζουμε τη βελονίτσα μας, περνά από μέσα. Μάρισε. Πάμε την ξαναπεράσουμε. Να τη... Τώρα θα πέρασε. Λοιπόν, την περάσαμε. Να βγάλουμε το ψαλίδι να μην ενοχλεί. Από εδώ. Λοιπόν, πάμε. Και πάμε εδώ. Βγάζουμε το ποντοδείκτη, γιατί τώρα δεν το θέλουμε. Είμαστε εντάξει. Και ερχόμαστε εδώ. Και ράβουμε. Το βλέπετε? Εκεί. Μέσα στις τρυπούλες. Εκεί. Πολύ προσεκτικά, κρατώντας σωστό αυτό, για να μας έρθει ωραία όμως, έτσι. Εκεί. Πολύ προσεκτικά, μέχρι το τέλος της σειράς. Και στον τελευταίο πόντο θα μπούμε εδώ και εδώ. Βγάζουμε τον ποντοδείκτη τώρα, γιατί πιάσαμε τους πόντους, δεν το θέλουμε πια. Και τι κάνουμε? Μόλις φτάσουμε εδώ, κάνουμε ένα έτσι, άλλο ένα έτσι, το περνάμε από μέσα και το σφίγγουμε πολύ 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 καλά. Εκεί. Πάμε τώρα εδώ και αρχίζουμε να στερεώνουμε την κλωστούλα μας. Εκεί. Τη στερεώσαμε. Το κόψουμε. Και πάμε τώρα στον άλλον ώμο, όπου έχουμε και εδώ κλωστούλα. Το βλέπετε, δεν έχω αφήσει κλωστή. Και κάνουμε ακριβώς. Θα ξεκινήσουμε μαζί. Και μετά θα σας αφήσω να το ράψετε μόνοι σας. Προσεκτικά όμως, έτσι. Λοιπόν, πάμε εδώ. Βλέπετε, εδώ καταλήγει η κλωστούλα μας. Άρα πάμε εδώ. Βγάζουμε τον ποντοδείκτη. Κάνουμε ένα ακόμα εδώ για να είμαστε σίγουροι. Και ξεκινάμε μετά να ράβουμε με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή, μπρος πίσω, μπρος πίσω. Πισωγάζι ή γαζάκι χειρός λέγεται αυτό, έτσι. Εκεί μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. Φτάσαμε στο τέλος της σειράς, πιάνουμε και τον τελευταίο μας πόντο, βγάζουμε τον ποντοδείκτη πάλι, ό,τι κάναμε και προηγουμένως. Παίρνουμε αυτό με αυτό, κάνουμε ένα έτσι, το περνάμε από μέσα στη δεύτερη φορά, καλά, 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 και ερχόμαστε και το στερεώνουμε. Και τελείωσαν οι ώμοι. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Τελειώσαμε από εδώ. Αυτά τα αφήνουμε γιατί όλο και κάπου θα χρειαστούν και αυτά τα παίρνουμε. Λοιπόν, ενώσαμε τα δύο κομμάτια. Νότα. Η μπλούζα μας είναι έτοιμη, το κεντρικό κομμάτι, έτσι. Να, το έχουμε ενώσει τους ώμους. Τώρα λοιπόν θέλουμε να πάμε να κολλήσουμε τα μανίκια. Τα μανίκια, εάν θυμάστε, εδώ είχαμε 54 πόντους. Το μισό του 54 είναι 27. 27. Λοιπόν, άρα μετράμε για να βρούμε το κέντρο. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27. Εδώ και δίπλα. Γιατί αφού είναι ζυγό, 27 και 27. Το ίδιο κάνουμε και στα άλλο μανίκι. Τι κάνουμε λοιπόν τώρα? Ερχόμαστε εδώ. Βάζουμε αυτό στο κέντρο. Το βλέπετε? Τι κάνω? Εδώ.
και εδώ στη ραφή. Δεξιά και αριστερά από τη ραφή. Άρα είμαστε σίγουροι ότι το μανίκι μας έχει πάει σωστά. Λοιπόν, πάμε τώρα με τη μεζουρίτσα μας να μετρήσουμε πού ακριβώς πρέπει να σταματάει το μανίκι. Φυσιολογικά θα πρέπει να σταματήσει εδώ, αλλά να το δούμε λίγο. Ένα λεπτό να φέρω τη μεζούρα. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Είμαστε εκεί. Καλά είναι. Εκεί. Κάτω ακριβώς από το άσπρο. Έτσι, λοιπόν, εδώ. Βάζουμε και εδώ. Αυτό το ράψουμε φυσικά από την ανάποδη, έτσι. Τώρα το μετράμε από την καλή. Λοιπόν, και από εδώ πάλι, κάτω από το άσπρο. Βλέπετε, επειδή έχει τις ρίγες, είναι πάρα πολύ εύκολο να το βρούμε. Εκεί. Παίρνουμε εδώ και κάτω ακριβώς από τη ρίγα. Εδώ. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Αυτό θα μου το κάνετε και στα δύο μανίκια. Γυρίζουμε εδώ τώρα. Εκεί. Και αρχίζουμε λοιπόν τώρα να ράβουμε πολύ προσεκτικά. Είμαστε στην ανάποδη πλευρά και αρχίζουμε να ράβουμε. Όπως σας έδειξα και προηγουμένως. Εδώ, αυτό δεν χρειάζεται πια, μπορούμε να το βγάλουμε. Εκεί. Πιάνουμε καλά εδώ, να το στερεώσουμε. Καλά και ξεκινάμε να ράβουμε. Προσεκτικά, έτσι. Πίσω γάζι. Εκεί, μέχρι το τέλος της σειράς θα μου το πάτε πολύ προσεκτικά. Να μου πιάνετε όλα τα σπαγκάκια. Δηλαδή, εδώ καταλήγουν οι σειρές από το μπλε. Θέλω να μου τις πιάνετε τις σειρούλες αυτές. Έτσι. Δηλαδή, να τις κρατάμε τις σειρές. Να, αυτή τώρα είναι μια σειρά. Την κρατάμε και σφίγγουμε. Σφίγγουμε για να μην μας βγει το άσπρο από μπροστά. Γι' αυτό σφίγγουμε. Καλά. Εκεί. Μέχρι το τέλος. Με τον ίδιο τρόπο ακριβώς θα μου μετρήσετε και το άλλο μανικάκι, έτσι. Και θα μου ράψετε λοιπόν και τα δύο μανίκια πολύ προσεκτικά. Ανοίγω μετά εγώ να φτιάξουμε τη λαιμόκοψη και να ενώσουμε τα πλαϊνά και τελειώσαμε. Λοιπόν, έτσι θέλω να μου τελειώσετε τα δύο μανικάκια εσείς. Η μπλουζίτσα μας είναι σχεδόν έτοιμη. Πάμε να τη δούμε. Πάμε κάτω. Λοιπόν, φτιάξαμε τα μανίκια, περάσαμε τα κοκκινάκια μας, ράψαμε τους ώμους, τώρα είμαστε έτοιμοι να κάνουμε εδώ τη λαιμόκοψη και μετά τα μανικάκια μαζί, εδώ έχω βάλει, βλέπετε μάρκερ, έχω κρατήσει τις μασχάλες και εδώ και εδώ. Λοιπόν, εγώ μετά αυτό που θέλω να μου κάνετε είναι να τη γυρίσετε την μπλουζίτσα από την ανάποδη και να μου ράψετε πολύ προσεκτικά όλες τις ραφούλες. Την ώρα που θα ράβετε, αυτά καταρχάς θα μου τα περάσετε μέσα από την ανάποδη πλευρά. Αυτά, όλα. Ό,τι υπάρχει σε σπαγκάκι θα περάσει από τη μέσα πλευρά. Εγώ επίτηδες έχω βάλει τους ποντοδείκτες να ξέρουμε πού είναι η μπροστινή μας. Δηλαδή εσείς θα μου τη ράψετε την μπλούζα. Πάμε να το δούμε να είμαστε και σίγουροι ότι θα ραφτεί σωστά. Θα μου τη ράψετε από την ανάποδη. Πάμε να τη γυρίσουμε. Εκεί. Λοιπόν. Και μετά την ξαναγυρνάμε για τον ντεκολτέ. Δεν πειράζει. Για θέλω να μου καταλάβετε πολύ καλά. Λοιπόν, εδώ. Μου ξεκινάτε. Αυτά τα στερεώνετε όλα από την ανάποδη. Έτσι, τώρα έχουμε γυρίσει την ανάποδη. Άρα μου τα στερεώνετε όλα προς τα μέσα. Ναι, έχουμε και τον καφέ εδώ. Τον πρωινό. Άντε, στην υγειά μας. Λοιπόν, πάμε εδώ. Θα μου αρχίσετε με μπλε κλωστούλα, με μπλε, και θα μου το ράψετε αυτό προσεκτικά. Τη μανσέτα μας έτσι και μετά όλο το υπόλοιπο θα μου έρχεστε άσπρο με άσπρο και θα μου το ράψετε πισοβελονίτσα όπως έχουμε δείξει, όπως ράψαμε και τους ώμους, πισοβελονίτσα ένα. Όταν θα φτάνετε στα σπαγκάκια θα μου κάνετε και ένα τέτοιο για να μου το στερεώσετε, δηλαδή θα συνεχίσετε να μου κάνετε πισοβελονιά, θα μου πιάνετε και λίγο το ασπράκι μας ή το μπλε, έτσι, εδώ. Δηλαδή πισοβελονίτσα κανονικά. Κάντε μου και ένα έτσι, για να πιάσετε το ασπράκι.
Και πάμε λέγοντας. Λοιπόν, αυτό θα μου το κάνετε περιμετρικά. Δηλαδή, εδώ θα μου φτάσετε εδώ στη μασχάλη και θα μου συνεχίσετε μετά πάλι προσεκτικά να έρχεται μπλε με μπλε, άσπρο με άσπρο, έτσι, εκεί θα μου ράψετε και το πλαϊνό. Εντάξει, θέλω όλο αυτό να ραφτεί όπως και από την άλλη μεριά. Εμείς τώρα λοιπόν θα κάνουμε το ντεκολτέ, τη λαιμόκοψη, θα κάνουμε το λαστιχάκι στη λαιμόκοψη και μετά αφού ράψουμε και αυτά η μπλουζίτσα μας είναι έτοιμη. Λοιπόν, πάμε να τη γυρίσουμε τώρα από την καλή για να αρχίσουμε να κάνουμε, ξέρετε γιατί δεν ένωσα αυτά? Για να μου δίνει χέρι, να είναι ίσια η μπλούζα, ώστε να μου δίνει χέρι να πλέξω τη λαιμόκοψη. Γι' αυτό, αλλιώς θα είχα ήδη ράψει αυτά. Αλλά τα αφήνουμε να τα ράψουμε στο τέλος για να μπορούμε άνετα να πλέξουμε τη λαιμόκοψη, έτσι. Λοιπόν, πάω να τη γυρίσω και έρχομαι να κάνουμε τη λαιμόκοψη. Πάω να τη γυρίσω από την καλή, φυσικά τη λαιμόκοψη θα την κάνουμε, έτσι. Λοιπόν, εδώ είναι το πίσω μέρος από τη λαιμόκοψη. Εδώ είχαμε αφήσει 25, είχαμε κόψει 25 πόντους. Άρα 12 από εδώ και 12 από εκεί για να βρούμε το κέντρο. Πάμε να μετρήσουμε 2, 4, 6, 8, 10, 12 στο 13ο, έτσι. 2, 4, 6, 8, 10, 12, το κέντρο είναι εδώ. Λοιπόν, σημασία στη λεπτομέρεια βέβαια, εντάξει τώρα και με το μάτι γίνεται, αλλά εμένα δεν μου αρέσει με το μάτι ποτέ. Λοιπόν, πάμε από την καλή πλευρά είμαστε, έτσι. Το βλέπετε, είμαστε από την καλή. Να το. Λοιπόν, και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε να κάνουμε μία σειρά ποδαράκια για να κάνουμε μετά το λαστιχάκι μας. Μπαίνουμε εδώ, στο 13ο, στερεώνουμε, το κρατάμε, κάνουμε 1, 2, 3 στον αέρα γιατί θα κάνουμε ποδαράκι. Μπαίνουμε ξανά εδώ και κάνουμε πλέον ποδαράκια. Γιατί θα κάνουμε λαστιχάκι τώρα. Λοιπόν, πιάνουμε και λίγο αυτό που αφήσαμε και πάμε να κάνουμε τώρα γύρω μία σειρά ποδαράκια. Πάμε λοιπόν με ποδαράκια. Εδώ τι κάνουμε για να κρατήσουμε λίγο το σβέρκο να μην μας ξεχυλώσει. Θα σας πω τι θα κάνουμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε κάνει 4, έτσι. 5. Εδώ λοιπόν θα κάνουμε 2 μαζί. Δηλαδή 1 ημιτελές, 2 ημιτελή και τα κλείνουμε μαζί. Κάναμε ένα κλείσιμο. Λοιπόν, και πάμε τώρα στα υπόλοιπα. Θέλουμε λίγο να μην μας χαλαρώσει ο σβέρκος μας. 3, 4, ωραία. Εκεί, εδώ. Λοιπόν, εδώ θα πατήσουμε, για να μην μας κάνει τρυπούλα εδώ, θα πατήσουμε μέσα εδώ στο κέντρο, από το ράψιμό μας. Και θα κάνουμε ένα ποδαράκι. Εκεί. Γιατί μετά αυτό θα έρθει εδώ, όταν θα το πλέξουμε στην επόμενη σειρά και δεν θα φαίνεται τίποτα. Λοιπόν, πάμε τώρα σειρά με σειρά. Δηλαδή, η επόμενη σειρά ποια είναι? Είναι αυτή. Η επόμενη σειρά ποια είναι? Είναι αυτή. Σειρά. Η επόμενη σειρά είναι αυτή. Η επόμενη σειρούλα μας είναι αυτή. Η επόμενη είναι εδώ. Λοιπόν, πάμε να το γυρίσουμε για να το βλέπουμε. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη. Η επόμενη σειρά μας είναι αυτή. Τη βλέπετε? Σειρά. Δεν θέλουμε να πατήσουμε στα ενδιάμεσα γιατί θα ξεχυλώσει. Λοιπόν, η επόμενη είναι εδώ. Η επόμενη είναι εδώ. Η επόμενη σειρά μας είναι εδώ. Το βλέπετε? Πώς πάω? Σειρά. Να το γυρίσουμε και λίγο γιατί είναι μεγάλο τώρα. Λοιπόν, η επόμενη είναι εδώ. Πατάμε ένα εδώ στο κέντρο για να στρογγυλέψει. Εντάξει. Εδώ λοιπόν τώρα, εάν θυμάστε,
είχαμε κάνει τα τετραγωνάκια. Εδώ λοιπόν στα τετραγωνάκια, για να μην μας φαίνεται η τρύπα εδώ, θα κάνουμε μακρύ ποδαράκι, δηλαδή 1, 2, 3. Εδώ. 1, 2, 3. Εδώ. 1, 2, 3. Και εδώ. 1, 2, 3. Περάσαμε λοιπόν αυτό. Πάμε εδώ τώρα, κάνουμε ένα ποδαράκι κανονικό. Εδώ πάμε στην τρυπούλα κανονικά, στον πόντο μας. Εδώ στον πόντο μας. Εδώ για να στρογγυλέψουμε. Και πάμε τώρα. Εδώ. Και κάνουμε εδώ ακριβώς στο κέντρο ένα κλείσιμο. 2, 3, 4. Εδώ είχαμε κλείσει τους πρώτους 9 πόντους. Άρα τώρα τι κάνουμε? Αυτόν με αυτόν τους κλείνουμε μαζί. Και πάμε τώρα. Ακριβώς λοιπόν το ίδιο, μια τριχούλα, θα κάνουμε και από την άλλη πλευρά. Εκεί. Πάμε και εδώ. Και εδώ. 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 Και τώρα φτάσαμε εκεί που έχουμε κάνει το φιλέ. Τι θα κάνουμε λοιπόν, είπαμε? Θα μπούμε εδώ, θα κάνουμε ένα ποδαράκι κανονικά. Και εδώ που είναι το φιλέ μας τώρα, θα μπούμε εδώ κάτω και θα κάνουμε ένα μακρύ ποδαράκι. Λοιπόν, κι άλλο ένα μακρύ ποδαράκι εδώ. Ένα μακρύ ποδαράκι εδώ. 4 μακριά ποδαράκια δηλαδή στα σημεία που έχουμε κάνει το τετραγωνάκι μας. Εδώ είναι. Ναι. Για να μην φαίνεται η διαφορά του ύψους. Λοιπόν, πατάμε εδώ τώρα. Κανονικά, ποδαράκι. Και πάμε τώρα επάνω σε κάθε σειρά προσεκτικά όπως κάναμε και στην άλλη πλευρά. Σειρά όμως, έτσι. Πολύ προσεκτικά. Να μην που πατάτε στα ενδιάμεσα, μόνο στις σειρές. Βλέπετε? Εκεί. Μέχρι πίσω θα μου το πάτε. Ακριβώς όπως κάναμε από την άλλη πλευρά. Ακριβώς. Κάνουμε λοιπόν προς το τέλος. Εδώ λοιπόν θα κάνουμε άλλο ένα κλείσιμο όπως είχαμε κάνει από την άλλη πλευρά. Δηλαδή, ημιτελές, ποδαράκι, άλλο ένα ημιτελές ποδαράκι και τα κλείνουμε μαζί για να σφίξουμε λίγο το σβέρκο. Και πάμε τώρα να φτάσουμε στο κέντρο. Ωραία. Και άλλο ένα. Πάμε εδώ. Κλείνουμε. 1, 2, 3 στον αέρα. Μπαίνουμε ξανά στο ίδιο. Αυτή είναι η ούγια μας, η ένωσή μας δηλαδή. Και πάμε τώρα. Ένα μπρος. Ένα πίσω. Ένα μπρος. Ένα πίσω. Αυτό είναι αυτό που στερεώσαμε, θα το κόψουμε μετά. Είναι αυτό που αφήσαμε. Ένα λεπτό να το κόψουμε γιατί ενοχλεί. Είναι εδώ και ενοχλεί. Εκεί. Θα το κόψουμε αυτό. Ωραία. Λοιπόν. Ένα πίσω.
Ένα μπρος, ένα πίσω, μέχρι να φτάσουμε στο τέλος γύρω, έτσι. Εκεί. Λοιπόν, εδώ που έχουμε κάνει το κλείσιμο θέλω να σας δείξω. Αυτό το παίρνουμε κανονικά, έτσι. Μπρος, πίσω. Το πήραμε κανονικά. Βλέπετε, εδώ που το κλείσαμε δεν φάνηκε καθόλου. Λοιπόν, συνεχίζουμε κανονικά, μία μπρος, μία πίσω. Φτάσαμε στο τέλος της σειράς, πατάμε εδώ, κλείνουμε. Είναι η ούγια μας εδώ. 1, 2, 3, ξαναπατάμε εδώ και πάμε να κάνουμε τώρα άλλη μία σειρά. Έτσι, λοιπόν, μπροστινό ποδαράκι, ξεκινάμε, πίσω ποδαράκι. Όπως τα βρίσκουμε. Μπροστινό ποδαράκι, πίσω ποδαράκι. Γύρω πάλι. Φτάσαμε και στο τέλος της τρίτης σειράς, γιατί μετράει και το ποδαράκι που κάναμε το αρχικό, έτσι. Έχουμε κάνει ένα ποδαράκι, μία σειρά λάστιχο, η δεύτερη σειρά λάστιχο, δηλαδή είναι σύνολο η τρίτη σειρά. Λοιπόν, πάμε πάλι. 1, 2, 3, δηλαδή αυτή η σειρά είναι τελευταία. Τώρα βέβαια, εάν κάποιος θέλει να κάνει λιγότερο, δηλαδή το ντεκολτέ να πέφτει λίγο πιο χαμηλά, μπορεί να το κάνει, έτσι, δεν απαγορεύεται, αλλά εγώ δεν θέλω να φτάσει πάρα πολύ ψηλά, έτσι, ή πάρα πολύ χαμηλά. Νομίζω ότι οι 4 σειρές είναι ό,τι πρέπει. Λοιπόν, πάμε άλλη μία σειρούλα τελευταία και ερχόμαστε να ολοκληρώσουμε με το κόκκινο και τελείωσε. Λοιπόν, μία σειρούλα ακόμα. Σύνολο δηλαδή, μαζί με τους πόντους που πιάσαμε στην αρχή με τα ποδαράκια μας, είναι 4, έτσι. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ωραία. 4 σειρούλες είναι ό,τι πρέπει. Γιατί και το νηματάκι μας είναι ψηλό, το κεφαλάκι μας μπαίνει άνετα, οπότε νομίζω ότι είμαστε καλά. Λοιπόν, τελειώστε μου και αυτή τη σειρούλα, να την κλείσουμε, να βάλουμε το κόκκινο μετά. Τελειώσαμε λοιπόν και την 4η σειρούλα μας. Ερχόμαστε εδώ, κλείνουμε το μπλε, το κόβουμε. Θα το στερεώσουμε μετά αυτό από μέσα, έτσι. Και πάμε τώρα με το κόκκινο να κάνουμε μία σειρά βουβά γύρω. Εκεί. Λοιπόν, εδώ μία σειρά βουβά σε όλους τους πόντους γύρω. Αυτό. Μόλις τελειώσουμε για αυτή τη σειρούλα, η μπλουζίτσα μας είναι ολοέτοιμη και είναι ένα όνειρο. Θέλω να μου τη φτιάξετε όλοι, είναι αμαρτία από το Θεό να μην υπάρχει μία μαρινιέρα στην ντουλάπα μας. Πραγματικά θα το χαρείτε τόσο πολύ και την άνοιξη και το καλοκαίρι ένα βραδάκι που κάνει ψυχρούλα και το φθινόπωρο, δηλαδή φοριέται όλες τις εποχές. Αυτό. Να το. Έτσι λοιπόν θα μου το πάτε, όπα, δεν μπήκαμε εδώ, βλέπετε, στην τρυπούλα. Εκεί. Θα μου το πάτε γύρω. Τελειώσαμε και τη σειρά με το βουβό το κόκκινο. Κόβουμε εδώ. Τελειώσαμε όλη μας την μπλουζίτσα. Περνάμε τη βελονίτσα μας και πάμε εδώ. Το περνάμε μέσα. Το περνάμε από εδώ. Και το ξαναπερνάμε από εδώ. Και το γυρίζουμε μέσα. Λοιπόν, το στερεώνουμε ωραία εδώ, με την ακρούλα εδώ. Το δένουμε και αν θέλουμε. Καλύτερα να το δέσουμε. Να είναι πιο σταθερό. Λοιπόν, και τελείωσε. Τώρα λοιπόν, μουράβετε τα πλαϊνά και πάμε να τη φορέσουμε. Να δούμε τι κάναμε. Γιατί εδώ που τα λέμε, η έμπνευση ήταν δική μου, αλλά η εκτέλεση έγινε μαζί σας. Αυτή την μπλούζα εγώ δεν την έχω ξαναπλέξει, την πλέξαμε παρέα. Μπήκαμε δηλαδή, όπως λέω εγώ πάντα, στο εργαστήρι μας. Έτσι, όταν τις πλέκουμε μαζί και δεν την έχω ξαναπλέξει να τη δοκιμάσω, τότε λέμε ότι μπαίνουμε στο εργαστήρι. Λοιπόν, νάτι.
Είναι φανταστική. Κοιτάξτε εδώ ένα λαιμό ωραίο. Λοιπόν, ράψτε μου και τα πλαϊνά όπως είπαμε και θα με δείτε να τη φοράω. Και η μπλουζίτσα μας είναι έτοιμη. Δεν είναι φοβερή? Κοιτάξτε εδώ. Υπέροχη. Κοιτάξτε και πίσω. Έγινε όπως ακριβώς τη φανταζόμουν. Κορίτσια μου και αγόρια μου, πραγματικά. Λοιπόν, πήρε. Κοιτάξτε εδώ. Λοιπόν, πήρε 4 μπλε, 2 λευκά, από το τέταρτο βέβαια περίσσεψε, έτσι. Αν είναι όμως μεγαλύτερο νούμερο δεν θα περισσέψει καθόλου. 2 λευκά και ένα κόκκινο και το βελονάκι μας 4,5 και τελείωσε. Αυτά είναι όλα. Λοιπόν, μέσα στο kit λοιπόν θα βρείτε αυτά. Εάν σας άρεσε το βιντεάκι μας, ξέρετε τι θα κάνετε, εγγραφή στο κανάλι για να σας έρχονται ενημερώσεις και για τα επόμενα που θα ανεβάσουμε, γιατί όπως ξέρετε ανεβάζουμε και τσάντες και μπλούζες και ζακέτες, δηλαδή διάφορα πράγματα, έτσι. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook, κάντε και εκεί την εγγραφή σας αν θέλετε, έτσι. Και για όλα τα υλικά, όπως και για το kit αυτό, θα το βρείτε στο site μας pleximoraψιμοκέντημα.gr. Αν θέλετε το kit, μπορείτε να πατήσετε στην περιγραφή κάτω από το βίντεο και ο Παναγιώτης θα έχει βάλει με link το kit πάλι. Έτσι, δηλαδή, ή μπαίνετε στο site μας ή μπορείτε να πατήσετε και κάτω από την περιγραφή του βίντεο. Έτσι. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλάκια πολλά.